Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα θέμα το οποίο αφορά κάθε γυναίκα, αλλά παραμένει ένα από τα μεγαλύτερα ταμπού της εποχής μας: η εμεινόπαυση. Είμαι εδώ με 3 εξαιρετικές γυναίκες και επαγγελματίες που θα μας μιλήσουν για το θέμα και θα μας αναλύσουν γιατί δεν πρέπει να είναι το τέλος, αλλά μια νέα αρχή. Μαζί μας έχουμε τη δερματολόγο και αφροφυσιολόγο Χριστιάνα Ρεπούση, ιδρύτρια 4 ιατρίων My Derma Clinic, την ολιστική γυναικολόγο Σαμπίνε Βούνσμαν, που ειδικεύεται στην ορμονική θεραπεία των γυναικών από το Women's Care, και η special guest μας η Μάγδα Καζόλη, image consultant και δημιουργό του Visual Voice System. Θα ξεκινήσω με μία ερώτηση για τις 3 σας και θέλω να μου απαντήσετε ειλικρινά. Γιατί η εμεινόπαυση παραμένει ένα τόσο μεγάλο ταμπού? Μάγδα μου, θες να ξεκινήσεις? Γιατί ζούμε σε μια κοινωνία που όσο και να πιστεύει ότι έχει προχωρήσει μπροστά, ακόμη έχει πάρα πολλά κατάλοιπα για κάτι που είναι μια πάρα πολύ φυσιολογική φάση στη ζωή μιας γυναίκας. Και έχουμε εδώ μαζί τη Σαμπίνε, η οποία το έχει ζήσει τόσα χρόνια με όλες εμάς και είναι η καθήλυνα αρμόδια να μας πει τι ακριβώς συμβαίνει με αυτή τη λέξη που όλες οι γυναίκες τρέμουν ακόμα και να ξεστομίσουν. Εμεινόπαυση. Το τέλος του κόσμου. Είναι? Δεν είναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είμαστε εδώ και είναι ένα πολύ ωραίο, είναι ωραία έμπνευση να το κουβεντιάσουμε και να τα λέμε. Γιατί η πραγματική εικόνα της γυναίκας δεν εξαρτάται μόνο από την ηλικία, εξαρτάται πώς νιώθει, τι μπορεί να κάνει, πόσο ευελιξία έχει, και αν είναι στην εμεινόπαυση ή όχι δεν παίζει κανένα ρόλο. Αλλά το ταμπού είναι ότι όταν μπαίνουμε σε αυτή την ηλικία ότι τελειώσαμε σαν γυναίκες. Και είναι ακριβώς το αντίθετο. Δεν είναι η εμεινόπαυση και σταματά το τέλος. Είναι μια καινούρια σελίδα στη ζωή μας που έχει πάρα πολλές πλευρές, σελίδες, challenges, πάρα πολύ ενδιαφέρον θέματα που πρέπει να τα αγκαλιάσουμε και να το δούμε σαν την εφηβεία, σαν την εγκυμοσύνη, σαν τελείως το σχολείο. Δηλαδή είναι απλά μια καινούρια σελίδα και όχι παύση. Είναι αρχή καινούρια σελίδας. Και τι όπως παραμένει, λέτε, τόσο μεγάλο ταμπού? Γιατί ας πούμε ο κόσμος δεν το συζητάει, δεν θέλει να το... Εντάξει, εγώ νομίζω πλέον αρχίζει και το συζητάει και οι καινούργιες ηλικίες έχουν μπει και ενημερώνονται πάρα πολύ. Στέλνουν μηνύματα, έρχονται από πολύ νωρίς. Ακόμα και πριν την εμεινόπαυση αντιλαμβάνονται ότι υπάρχουν συμπτώματα που μπορεί να μην καταλαβαίνουν ότι είναι συμπτώματα περί εμεινόπαυσης, όμως έρχονται στους γιατρούς για αυτά τα συμπτώματα. Άλλο τι καταλαβαίνουν οι γιατροί, που πρέπει να είναι ψηλιασμένοι. Οι ασθενείς έρχονται και στα λένε καθαρά. Αυτό έχει ακουστεί. Σου λένε. Γιατί και η γυναίκα έχει ένα φοβερό καλό που έχει ένα πάρα πολύ καλό ένστικτο. Τις γυναίκες καταλαβαίνουμε όταν κάτι δεν πάει καλά. Σώμα, βέβαια. Ότι κάτι δεν πάει καλά. Δηλαδή ξαφνικά έχω πριξίματα. Ναι. Η ροή της περίοδος έχει αλλάξει. Εγώ δεν μπορώ να συγκεντρωθώ. Δεν κοιμάμαι καλά. Δηλαδή είναι πολλά συμπτώματα που εμφανίζονται που μπορούν να μας υποψιάζουν ότι κάτι δεν πάει καλά. Και πάει η γυναίκα και ψάχνεται και δεν βρίσκει τις απαντήσεις. Αυτό που ακούω κάθε μέρα στο γιατρείο χρόνια είναι γιατί δεν μου το λέει κανείς, γιατί δεν έχω μάθει από όλα αυτά τα πράγματα, τι μπορώ να κάνω. Δεν υπάρχει σωστή ενημέρωση. Γι' αυτό αυτά τα podcast είναι πάρα πολύ σημαντικό, για να τα λέμε και να ακούμε ότι υπάρχουν λύσεις, υπάρχουν κάποια πράγματα που μπορείς να κάνεις, ενημερώνεσαι και κάνεις τα βήματα που είναι σημαντικά. Και ξέρεις, πάνω σε αυτό που λέει η Σαμπίνε, νομίζουν ότι όταν οι εργαστηριακές εξετάσεις είναι καλές, ότι είναι όλα καλά. Είμαι σίγουρη ότι υπάρχουν γυναίκες που είναι σε περιεμεινόπαυση, οι εξετάσεις είναι άριστες, αλλά έχουν ήδη μπει. Επαναπαύονται λοιπόν ότι οι εξετάσεις είναι καλές, οπότε θα το ψάξω κάπου αλλού. Και έχουν μπει μέσα. Λοιπόν, αυτό φταίμε και εμείς βέβαια. Φταίνουν οι γιατροί, οι οποίοι δεν είναι και αυτοί ενημερωμένοι, οι μη ειδικοί γιατροί, οι experts διαφόρων ειδών, και σου λέει ναι, όχι, μην ανησυχείς καθόλου, είσαι ακόμα μικρή. Να κάνω μια παρέμβαση εδώ και να ακουστώ λίγο έτσι αιρετική. Θα μπει στο πανεπιστήμιο, όταν κάνετε την εξειδίκευση της γυναικολογίας κτλ. Αναφέρεται το θέμα της εμεινόπαυσης? Μηδέν. Άρα αυτό θέλω να πω λοιπόν, ότι οι περισσότεροι γιατροί, έγκριτοι γιατροί, σπουδαίοι γιατροί, δεν λέει κανείς όχι, δεν έχουν μπει μέσα σε αυτό το κομμάτι να το μελετήσουν. Ναι. Ειδικά αν είναι άνδρες, γνωρίζουν στο σώμα τους ποτέ τι σημαίνει αυτό το πράγμα? Όχι.
Όχι, αλλά υπάρχει και το άνθρωπος και πολύ δυνατό και αυτό είναι ακόμα πιο πολύ ταμπού. Αλλά θεωρώ ότι οι γυναίκες που μπαίνουν με ένα πόδι σε μια ορμονική ανισορροπία, αυτό μπορεί να λέγεται εφηβεία, αυτό μπορεί να λέγεται εγκυμοσύνη, αυτό μπορεί να λέγεται λοχεία. Έχει πάρα πολλά πρόσωπα αυτή τη εικόνα της ορμονικής ανισορροπίας. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό, αυτό που είπες και εσύ, Χριστιανά, πριν, ότι εμείς δεν θεραπεύουμε blood tests ή χαρτιά με εξετάσεις. Μπορώ να δω μια γυναίκα που μου κλαίγεται, δεν μπορεί να καταφέρει την ημέρα της, είναι εντελώς εκτός τον εαυτό της και να έχει καλές εξετάσεις. Ναι. Εμένα μου φτάνει αυτό που συμπτωματολογία, είναι τη συμπτωματολογία μου φτάνει. Είναι κάτι που το παίρνω σαν πολύ σοβαρά. Και ας είναι οι ορμόνες θεωρητικά μέσα των φυσιολογικών όρων. Γιατί αυτό το μέσα φυσιολογικών όρων που έχουμε δεν σημαίνει ακριβώς ότι αυτό για σένα είναι το κατάλληλο. Έχουμε πολλές γυναίκες που βλέπω στο ιατρείο και καθημερινά που οι εξετάσεις τους φαίνονται ok, αλλά δεν νιώθουν ok και δεν νιώθουν καθόλου λειτουργικές και έχουν αρκετά σοβαρά προβλήματα που τα αντιλαμβάνομαι χωρίς οι εξετάσεις να κάνουν αυτό. Και ούτε η ηλικία. Ούτε η ηλικία. Παίζει ρόλο σε αυτό. Δηλαδή, έχουμε συνηθίσει να λέμε δεν έχω φτάσει ακόμα τα 50. Στο 50 μακριά. Μπορεί να είμαι 39, 40, 41, ναι, αλλά έχει συμπτώματα. Δεν το υποπτεύεσαι. Λες, έχω συμπτώματα περί μηνόπαυση. Ο γιατρός μου λέει, είμαι καλά, οι εξετάσεις μου είναι καλές, δεν έχω. Κι όμως έχεις. Αυτό λοιπόν το ένστικτο που είπε η Σαμπίνη, πρέπει να το ακούσουν οι γυναίκες. Πώς λένε ότι κατάλαβα ότι είμαι έγκυος? Πώς το λένε αυτό? Πώς το κατάλαβες? Έχεις ένα αίσθητο. Καταλαβαίνεις ότι το σώμα σου έχει αρχίσει και αλλάζει. Και το καταλαβαίνεις πριν ακόμα κάνεις το τεστ. Κάπως έτσι είναι και εκεί. Απλά τις καθοδηγούν και λάθος. Δηλαδή, αυτό το οποίο έχω ακούσει πολλές φορές και το έχουμε συζητήσει και στο παρελθόν μαζί, είναι το ότι πηγαίνουν, και εσύ νομίζω, Σαμπίνη, το έχεις αναφέρει αυτό, ότι έρχονται στους γιατρούς οι γυναίκες με αυτά τα συμπτώματα και η καθοδήγηση η οποία παίρνουν, που θα έπρεπε να παίρνουν μια αλφα καθοδήγηση, είναι τις αποπροσανατολίζει. Τους λέει ότι όχι, είσαι κομπλέ, δεν έχεις τίποτα. Δηλαδή και οι γυναίκες ακόμα και αν. Πήγαινε σε ψυχολόγο. Πήγαινε σε κάποιο άλλο ειδικότητα. Ναι. Τέλος πάντων, δεν είσαι αν ακόμα σε αυτή τη φάση. Ας πούμε, σου δίνει αυτή την κατεύθυνση και σου λέει ότι είσαι μια χαρά, ή ας πούμε, όπως μας είχες πει, ότι πήγαινε κάνει ένα ζεστό μπάνιο και χαλάρωσε, που είχε πει ένας γιατρός σε μια ασθενεία, ότι ξέρεις τι, πήγαινε, γέμισε την μπανιέρα και άναψε κεριά και χαλάρωσε να σου περάσει. Βέβαια, εδώ ξέρεις τι, είναι και άρνηση των γυναικών των ίδιων. Πολλές φορές μας τυχαίνει και τους λέμε ξεκάθαρο ότι ξέρεις, αυτά είναι συμπτώματα και πρέπει να δούμε τι θα κάνουμε. Και λέει, όχι, δεν έχω. Αρνούνται και οι γυναίκες. Το οποίο έχει πάρει πίσω κάτω από το κομμάτι του ταμπού, να το παραδεχτώ, διότι τελείωσε πλέον η παραδοχική ηλικία, άρα τελείωσα σαν γυναίκα, άρα δεν είμαι εφελκτική. Ξέρεις τι πιστεύω ότι είναι? Πολλές φορές δυστυχώς η εμεινόπαυση, η περιεμεινόπαυση, πέφτει και σε έναν άλλο κύκλο της ζωής μας. Δηλαδή, έχεις κάνει τα παιδιά σου. Τα παιδιά σου είναι συνήθως μεγάλα. Τα παιδιά έχουν φύγει από το σπίτι. Είναι αρχίζεις και εκεί λες, τώρα τι γίνεται εδώ πέρα. Εγώ τώρα είμαι μόνη μου, πριν είχα πάρα πολλές ασχολίες, τώρα δεν έχω τόσες πολλές ασχολίες, ή αν δεν έχεις φροντίσει να έχεις τόσες πολλές ασχολίες, ενδεχομένως με τους συζύγους, αν υπάρχουν ακόμα αυτή η συζυγική σχέση και αν είναι 25 ετίας ή 30 ετίας, είναι λίγο. Δεν έχεις τον έρωτα που είχες πριν, έτσι είναι τα πράγματα, και αρχίζεις και πήρας σε μια φάση δύσκολη από όλες τις πλευρές. Αλλά πολλές φορές, επειδή η μητρότητα είναι κάτι που μεταφέρεται και πιο αργά, πολλές φορές συμπίπτει η εμεινόπαυση, η περιεμεινόπαυση, όλο αυτό το τσουνάμι που περνάμε. Με την εφηβεία των παιδιών. Είναι ακόμη χειρότερα. Και αυτό δηλαδή εκεί που πρέπει να έχεις υπομονή, που πρέπει να ακούς τον άλλον. Τώρα συμπίπτει με την εφηβεία. Να κοιμάσαι καλά, να είσαι ήρεμη και ψύχρεμη. Κλουκ! Σου έρχεται όλο το πακέτο, ας πούμε, της. Παναγία μου. Ναι, και αυτό είναι πάρα πολύ δύσκολο. Οι γυναίκες δεν είναι ότι παραπονιούνται και είναι λίγο wimps, δηλαδή δεν αντέχουν πάρα πολλά, αλλά αυτό από πάνω είναι τόσο δύσκολο ότι έχουν το δικαίωμα να τους προσφέρουμε την φροντίδα και την βοήθεια. Και έχουμε την υποχρέωση. Είναι πολλές societies στο εξωτερικό που έχουν
έχουν βάλει λόγο να συγχωρούν οι γυναίκες την έλλειψη της φροντίδας που έχουμε κάνει σαν ιατρική κοινότητα τόσα χρόνια. Γιατί ο γιατρός δεν είναι ότι δεν θέλει να προσφέρει κάτι στην ασθενή του, δεν ξέρει. Δεν ξέρει, δεν μπορεί να το διαχειριστεί. Είναι εκπαιδευμένος και ο ίδιος ο γιατρός. Το θέμα είναι και ταμπού στην ιατρική. Συγχωρούνται οι γιατροί, θέλει να πεις, στο ότι δεν έχουν προσέξει αρκετά τη γυναίκα αυτή στην ημέρα. Αυτό δεν το έχω ακούσει. Όχι, Είναι μου λίγο πιο κοντά μόνο το μικρόφωνο. Είναι πάρα πολύ συχνά ότι δεν. Δηλαδή, αυτό ακούω και κάθε μέρα. Ότι οι γυναίκες λένε ότι δεν με ακούει κανείς. Δεν μου δίνουν σημασία. Εγώ λέω, έχω το 1, 2, 3, 4 και δεν με ακούει. Λέει, το απορρίπτουν. Και γιατί το απορρίπτουν? Όχι αναγκαστικά επειδή είναι κακοί γιατροί και δεν θέλουν. Δεν ξέρουν. Δεν ξέρω. Και αυτό είναι που είναι τόσο σημαντικό, αυτά τα podcasts και τα conversations. Να μπαίνουν αυτά τα θέματα και την αυτοπεποίθηση της γυναίκας σαν γυναίκα. Δηλαδή, αν τώρα σε κάθε επαφή πονάς φρικτά και μετά έχεις ουρολίμωξη και τσουξίματα, θα θέλεις να είσαι σεξι? Όχι. Όχι, βέβαια. Και να θες δεν μπορείς. Γιατί αυτός ο πόνος σε αλλοιώνει από όλες τις πλευρές. Ακριβώς. Και όμορφος να είσαι, σε βλέπεις τον εαυτό σου άσχημο στον καθρέφτη και αρχίζεις και βλέπεις όλα τα άλλα προβλήματα. Για να μην πω βέβαια για όλα αυτά τα παρατράγουδα που συμβαίνουν, φουσκώματα, πριξίματα, κιλά που μπαίνουν, που χάνουν οι γυναίκες. Δεν αναγνωρίζουν τον ίδιο τους τον εαυτό στον καθρέφτη και υπάρχει το ένα κομμάτι που είναι το ιατρικό, που πρέπει να απευθυνθείς στο γιατρό που θα σε καταλάβει, που είναι ενημερωμένος, που μπορεί να ακούσει όλη αυτή τη συμπτωματολογία και να σε πάρει στα σοβαρά για να μπορέσει να σε βοηθήσει. Και υπάρχει και το άλλο κομμάτι που έχει να κάνει με το ότι ακριβώς επειδή συμβαίνουν όλα αυτά εντός του σώματος, του μυαλού κτλ., η γυναίκα στην καθημερινότητά της δεν αναγνωρίζει τον εαυτό της και χάνεται. Και αυτό το πράγμα, γιατί η ματαιοδοξία είναι γένος θηλυκού, κακά τα ψέματα. Θέλει να νιώθει ελκυστική, θέλει να νιώθει θελκτική κτλ. Το να μην μπορεί να ντυθεί, να εμφανιστεί, να νιώθει ότι μετράει ακόμη σαν γυναίκα, είναι πάρα πολύ δύσκολο. Οπότε θέλει μια ολιστική προσέγγιση επί της ουσίας. Να αντιληφθώ τι μου συμβαίνει, να βρω τη σωστή υποστήριξη και από εκεί και πέρα, σαν γυναίκα που είμαι σε αυτή τη φάση, εγώ η ίδια να φροντίζω τον εαυτό μου με τρυφερότητα. Να καταλάβω ότι δεν είμαι τρελή του χωριού, δεν μου συμβαίνει κάτι. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Να μην είμαι τρελή του χωριού. Δεν είμαι τρελή του χωριού. Και ας μου λένε οι άλλοι γύρω-γύρω ότι δεν μου συμβαίνει τίποτα. Δεν είμαι τρελή του χωριού. Είναι κάτι πάρα πολύ φυσιολογικό. Δεν είμαι μόνη μου σε αυτό το πράγμα. Είναι εκατομμύρια γυναίκες σε όλο τον πλανήτη που είναι σε αυτή τη φάση. Και από εκεί και πέρα στην καθημερινότητά μου μικρές κινήσεις φροντίδας, περιποίησης, για να μπορώ να νιώθω καλά με τον εαυτό μου. Δεν υπάρχει μαγικό ραβδί. Και δεν έχει να κάνει καθόλου με αυταρέσκεια. Δηλαδή είναι αυτό που πρέπει να κάνει η γυναίκα. Ασφαλώς. Και να νιώθει και την ομορφιά της και την θέση στην κοινωνία και στη ζωή της όπως το δικαιούται. Δηλαδή... Και επίσης δεν το περνάνε όλες οι γυναίκες το ίδιο. Όχι. Εντάξει, είναι επίσης σημαντικό. Δεν θα ακούσεις απαραίτητα τη φίλη σου η οποία πέρασε μια χαρά και δεν κατάλαβε τίποτα. Εγώ έχω δίδυμη αδελφή. Έχω μια δίδυμη αδελφή. Η αδελφή μου δεν κατάλαβε τίποτα. Πέρασε από το ένα στάδιο στο άλλο έτσι. Γεια σας. Και εγώ πήγα στη Σαμπίνη και της λέω: Σαμπίνη, βοήθησέ με γιατί θα αυτοκτονήσω. Δεν ξέρω τι θα κάνω. Εντάξει, πάντως πέρασα. Τα είχα όλα. Όλα τα συμπτώματα. Όλα. Το ένα, δηλαδή λες και κατέγραφες, λες και σου φωτογραφία. Το checklist και νομίζω τα όλα. Ταυτόχρονα, φυσικά, μια που όλα τα checklist δεν είχα καμία όρεξη, δηλαδή δεν κοιμόμουν, είχα πάρα πολλά θέματα και ταυτόχρονα, ενώ πριν φόραγα το ωραίο μου ρουχάκια, εντάξει, και έβγαινα έξω με τα γαλάζια μου και τα ροζ μου κτλ. Άρχισα να είμαι μαύρο, γκρι, γιατί αυτό αντανακλούσε την ψυχική μου διάθεση. Άγια σου. Καλά.
Ναι, αντανακλούσε την ψυχική μου διάθεση και έτσι μπήκα στη διαδικασία και γνώρισα τη Μάγδα. Γιατί έφτασα σε ένα σημείο που λέω: δεν μπορώ να τα βλέπω. Δεν μπορώ να με βλέπω έτσι. Δηλαδή θα αυτοκτονήσω. Κάτι πρέπει να κάνω. Εγώ τώρα που έρχομαι σαν άσχετος απ' έξω και τα ακούω όλα αυτά, που δεν έχω βιώσει προφανώς κάτι αντίστοιχο και εύχομαι να μην βιώσω ποτέ. Αν και θα βιώσω. Δύσκολο. Ναι, άρα πρέπει να υποστηρίξει τη γυναίκα σου. Πρέπει να υποστηρίξει τη γυναίκα σου μεθαύριο σε αυτό. Αυτό. Οπότε οφείλω να το καταλάβω. Και αυτό σημαντικό. Ναι. Μπορούν πέρα από το να το συνειδητοποιήσουν ότι όντως μπαίνουν σε αυτό το στάδιο και ότι όλα αυτά τα συμπτώματα είναι τα συμπτώματα που είναι, υπάρχουν λύσεις για αυτά τα ζητήματα ή απλά συζητάμε μόνο για το ότι πρέπει να το συνειδητοποιήσουν αυτό οι γυναίκες? Δηλαδή υπάρχουν τα προσεγγίσεις όλα αυτά τα συμπτώματα με Πάρα πολλά. Ναι. Δηλαδή, με συγκεκριμένες θεραπείες, φαντάζομαι. Μέσα σε μία εβδομάδα. όχι, Μέσα σε μία εβδομάδα δεν μου πήρε περισσότερο. Και αυτό πόσο καιρό τα έχεις? Αυτά τα βίωσα, την εμεινόπαυση, τη βίωσα την περιμηνόπαυση. Με εμεινόπαυση ήταν μια χαρά. Βίωνα 2 μήνες, 3 μήνες. Άλλοι τι κάνει υπομονή. Τι μας λέγανε παλιά? Κάνει υπομονή, θα περάσει. Κάνει υπομονή, θα περάσει. Μέλα που δεν πέρναγε. Και όχι μόνο δεν πέρναγε, γινόταν και χειρότερο κιόλας. Λοιπόν, και πήγα μία εβδομάδα, δεν θα το ξεχάσω, το είχα πει. Μία εβδομάδα μου δίνει θεραπεία Σαμπίνε. Μία εβδομάδα έγινε άλλος άνθρωπος. Είναι άλλος άνθρωπος. Νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό το ότι μοιράζεσαι την ιστορία σου. Μα ναι. Και να πω τη δική μου την αντίστοιχη. Διότι αυτό το πράγμα όλο έσκασε, Σαμπίνα δεν ξέρω αν το θυμάσαι καλά, μέσα στο COVID. Οπότε ήταν και που ήμασταν όλοι αποκλεισμένοι, ήταν που ήμασταν και όλοι αυτά και τα λοιπά. Δεν ήξερες σου φταίει. Όχι. Είχα καταλάβει ότι σκάει, γιατί δεν ήταν τη μία μέρα στην άλλη, υπήρχε και μια δεκαετία από πίσω με διάφορα θέματα που τα συζητούσαμε, ξέραμε τι έρχεται. Αλλά άρχισαν να οι εξάψεις, να το βράδυ δεν κοιμάμαι, να οι ταχυπαλμίες, να το ένα, να το άλλο. Και πηγαίνω για το ραντεβού και της λέω το. Αυτό λοιπόν συμβαίνει. Με κοιτάει και μου λέει: «Οκ, πάμε λοιπόν να κάνουμε τις εξετάσεις και να δούμε πώς θα το χειριστούμε για να φύγουν αυτά τα συμπτώματα». Και της λέω έντρομη, γιατί και αυτό έχει πολύ μεγάλη σημασία, γιατί οι γυναίκες φοβούνται. Σου λέω και λέω: «Μα πώς, τι ορμόνες, θα πάρω ορμόνες και υπάρχει και αυτή η έρευνα που λέει», και μου λες για μία έρευνα που ένα πολύ μικρό ποσοστό ενοχοποιήθηκε, δαιμονοποιήθηκε και οι γυναίκες αντί να μιλάνε και να ψάξουν αυτή την υποστήριξη και τη βοήθεια, το κρύβουν. Και το έλεγα εγώ που ήμουν ένας άνθρωπος που δεν ήμουν βαθιά ανοιχτωμένος και μου είπε: «Δεν θες ακόμη να είσαι παραγωγική? Δεν θες ακόμη να είσαι ζωντανή, ζωηρή στη ζωή σου, να κάνεις πράγματα κτλ.?» Και της λέω: «Βέβαια». Και μου λέει: «Και τι, θα κάθεσαι να υποφέρεις?» Ναι. Δεν θα κάτσω να υποφέρω. Φυσικά και θα κάνω αυτό που κάνω, αλλά I trust her with my life. Δηλαδή ξέρω ότι είναι ένας άνθρωπος που αυτό που θα μου πει έτσι είναι. Σωστά. Οπότε, βεβαίως και υπάρχουν λύσεις. Και θα ξεκινήσει όποτε πρέπει. Θα σου πει να ξεκινήσει, αλλά και θα σου πει και να σταματήσεις όποτε πρέπει. Ασφαλώς. Αυτό είναι επίσης σημαντικό. Εντάξει, γιατί δεν χρειάζεται απαραίτητα να το πάρεις αυτή μια ζωή. Εντάξει, με τη Σαμπίνε όντως ξεκινήσαμε, πιστεύω, όταν έπρεπε και σταματήσαμε όταν έπρεπε. Εντάξει, εγώ δεν έχω σταματήσει πάντως. Ναι, αυτό σου δεν είναι για όλους. Δεν είναι για όλους. Όχι, αλλά αυτό είναι και τόσο ενδιαφέρον σαν Μα ναι. Κάθε γυναίκα είναι διαφορετικά. Βέβαια. Και δεν είναι μόνο η ορμονοθεραπεία, είναι και η διατροφή, είναι και η άσκηση, είναι η φροντίδα που προσφέρεις στον εαυτό σου, τι κάνεις με το δέρμα σου, πώς φροντίζεις με την... Πρέπει να παίρνεις χαρά. Εγώ δηλαδή ζω από τις ασθενείς μου που νιώθουν όλες τόσο καλύτερα. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Και κάθε γυναίκα θέλει κάτι άλλο. Δεν είναι ότι ένα χάπι για όλους. Και αυτό είναι που είναι το μέλλον στην ιατρική. Είναι το personalized optimization. Δηλαδή θα βρίσκεις για κάθε γυναίκα και κάθε άντρα, αντίστοιχα, όχι από μένα αλλά από άλλες ειδικότητες, τη λύση. Αυτό είναι σημαντικό, ότι στα ιατρία τα δικά μας, όπως και η Μάγδα στο χώρο το δικό της, ακούμε με πάρα πολύ μεγάλη προσοχή τι μας λένε. Με τη δική μας εμπειρία καταλαβαίνουμε τι θα τους δώσουμε και πώς θα προχωρήσουμε το treatment plan. Όπως λέμε, βάζουμε στο μυαλό μας εμείς ένα treatment plan για αυτές τις γυναίκες, γιατί έχουμε πια την εμπειρία και το κάνουμε εμείς. Δεν το κάνουν ούτε υπεύθυνοι
πωλήσεων στα διάφορα κέντρα, ούτε οι experts που θεωρούνται experts, τίποτα. Το κάνουμε εμείς. Είναι εξατομικευμένο από επιστήμονες. Παιδιά, αυτό είναι πολύ σημαντικό. Γιατί ακούμε δεξιά και αριστερά, εμένα μου έρχονται στο ιατρείο από διάφορα social, θα πω, μην μπούμε τα διάφορα μέσα που υπάρχουν σήμερα, με ένα σωρό θεραπείες για την εμεινόπαυση. Όχι, θα βάλεις αυτό το νερό. Όχι, θα βάλεις αυτή την κρέμα. Όχι, πρώτα θα βάλεις αυτό, μετά θα βάλεις αυτό, μετά θα βάλεις. Λοιπόν, έχουν λοιπόν αγοράσει μέσα από το TikTok στις πλατφόρμες, λέμε τώρα το TikTok ενδεικτικά, προϊόντα 3.000 ευρώ, 3.500 ευρώ. Εντάξει, τα έχουν κάνει κουλουβάχατα, δεν ξέρουν τι να κάνουν και μετά έχουν προβλήματα από τα ίδια τα προϊόντα. Εντάξει, και τελικά δεν κάνουν τίποτα. Δηλαδή, είναι σημαντικό να απευθυνθείς σε άνθρωπο που να ξέρει και που ξέρει πώς θα σε προσανατολίσει, τι θα σου συστήσει τέλος πάντων. Και από εκεί πέρα το κάνεις, δεν το κάνεις, αλλά άνθρωπο που να ξέρει όμως. Όχι άνθρωπο που τη μία διαφημίζει τους ορούς και την άλλη διαφημίζει απορριπαντικά. Εντάξει, ή δαχτυλίδια ή δεν ξέρω εγώ οτιδήποτε. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Πολύ συχνό φαινόμενο δηλαδή, στις μέρες. Γιατί έρχεται ο άνθρωπος και σε εμπιστεύεται, ακουμπάει πάνω σου. Ακουμπάει πάνω σου και εκείνη τη στιγμή είσαι η ελπίδα του. Εκεί λοιπόν πρέπει να το φροντίσεις. Και με ευθύνη και με γνώσεις και με ευθύνη εμπειρία. και με γνώση. Ακριβώς. Και όχι επίσης ό,τι trend υπάρχει. Ξέρεις αυτό τώρα, το κολαγόνο, κρέμες κολαγόνου, πάμε στις κρέμες κολαγόνου. Μα πού να περάσει κρέμες. Μα πώς να περάσουν αυτές οι κρέμες. Το θέλουμε, το κολαγόνο μας. Ναι, αυτό χάνουν. Που πίνουνε. Ναι, αυτό το κολαγόνο που πίνουνε, αυτό το πόσιμο κολαγόνο πια το έχω ακούσει χιλιάδες φορές. Το οποίο δεν φτάνει στο δέρμα, έτσι. Μα πώς να φτάσει στο δέρμα, ρε παιδιά. Εντάξει, τι είναι, δηλαδή κατευθύνεται, περνάει, το καταπίνουμε και μετά μπουπ, πάει στο δέρμα. Αυτό μεταβολίζεται. Και ο πρώτος στόχος που ενδεχομένως κάπως να βοηθάει θα είναι η σαρθρώση. Μόνο εκεί. Αν βοηθάει και εκεί. Στο δέρμα δεν θα φτάσει ποτέ. Μα ποτέ όμως. Οπότε κάνουμε έτσι, έρχονται μερικά τρέντς. Πασαλήματα στο πρόβλημα. Γίνεται χαμός, μέσα από το τρέντς και μετά. Αλλά η γυναίκα σίγουρα έχει μια μεγαλύτερη ανησυχία για το δέρμα της και για την εμφάνιση. Η εμφάνιση είναι σημαντική, είναι στα πλαίσια της αυτοπεποίθησης και η εμφάνιση. Εντάξει, δεν το συζητάω. Και συνήθως έρχονται βέβαια, αυτή είναι μια περίοδος δύσκολη για τη γυναίκα, γιατί από εκεί ξαφνικά που έκανε τη θεραπεία της την ωραία, την απλή, ξέρω εγώ, 1-2 πύληξ το χρόνο, την τοπική της θεραπεία, το skincare, τη ρετινόλη της, τη βιταμίνη, στο ηλιακό της. Μια χαρά, ξαφνικά συνειδητοποιεί ότι αυτά δεν φτάνουν. Γιατί αρχίζει και βλέπει τον εαυτό της και έρχεται και μου λένε: να σου πω, εγώ αυτές τις ρητίδες δεν τις είχα. Ή εγώ έχω κάνει προγούλη και μου θυμίζω τη μάνα μου. Και δεν θέλω καθόλου. Αλήθεια. Κάνει κάτι γιατί δεν μπορώ να με βλέπω έτσι. Και αυτό τη συνειδητοποιεί ότι έγινε πολύ γρήγορα, από μια στιγμή στην άλλη. Δηλαδή σου λέει: φωτογραφίες πριν 6 μήνες δεν ήμουν έτσι. Και όντως έχουν δίκιο οι γυναίκες, δηλαδή δεν ήταν έτσι. Άρα της εμεινόπαυσης όλο αυτό. Της κλιμακτηρίου, της περίοδου. Όταν πέφτουν οι τιμές. Γιατί τα ιστρογόνα, καλώς ή κακώς, είναι υπεύθυνα για αυτό το πλάμπ που έχουμε. Εντάξει, είναι υπεύθυνα για τους ινοπλάστες, είναι υπεύθυνα για τη δραστηριότητα των ινοπλαστών που παράγουν τις δομικές πρωτεΐνες που έχουμε το κολαγόνο και την ελαστίνη. Οπότε, πέφτοντας τα ιστρογόνα, πέφτουν και αυτά μαζί. Δηλαδή αρχίζει μειώνει τη δραστηριότητά τους και αρχίζει το δέρμα μας από εκεί που είναι φρέσκο και αρχίζει λιγάκι και αρχίζει τη χαλάρωση, αρχίζουν ρητίδες, αρχίζουν τα brown spots, οι κοιλίδες ας πούμε που έχουμε. Γι' αυτό αυτές έχουν συνδυάσει με το γύρας. Τις κοιλίδες, τις γερωτικές της που δεν είναι γερωτικές, αλλά τέλος πάντων είναι της ηλικίας όμως. Έρχονται σε αυτή, δεν είναι. Και σου λένε πλάκα, έχει πλάκα. Μα εγώ αυτά δεν τα είχα. Εκεί είναι μεγάλη. Είναι γενικά. Δηλαδή, πολλές φορές οι γυναίκες λένε ότι τρώω ακριβώς αυτό που έφαγα και παλιά και παίρνω κιλά. Τρώω ακριβώς αυτό. Έβαζα αυτά που έβαζα και όμως αυτά τώρα δεν λειτουργούν. Δεν λειτουργούν. Γιατί είναι άλλη περίοδος της ζωής σου. Γι' αυτό δεν λειτουργούν. Πρέπει να αναπροσαρμόζεται αυτή η περίοδος. Αυτή είναι η λέξη κλειδί. Ναι. Θέλει αναπροσαρμογή. Άρα θέλει επανατοποθέτηση. Ναι. Άρα τι θέλει, ενημέρωση. Awareness, δηλαδή να καταλαβαίνεις ότι συνέβη αυτό, άρα πάω στον ειδικό και βλέπω τι, και συνολική φροντίδα. Και είναι και λίγο σαν ένα puzzle. Δηλαδή αυτό που είναι η θέση μας και η δουλειά μας είναι να βοηθήσουμε to connect the dots. Έτσι. Δηλαδή, εγώ βοηθήσω από μέσα με τις ορμόνες. Εσύ θα βοηθήσεις με το απ' έξω. Το απ' έξω. Εσύ ακόμα πιο πολύ και το ενδιάμεσο. Εγώ το ενδιάμεσο σας. Όχι, είναι αλλά πολύ όντως σημαντικό. αυτό που λέει connect the dots. Εντάξει, δεν γίνεται αλλιώς.
το ωραιότερο, να τους πεις την ωραιότερη φορεσιά που τους ταιριάζει κτλ. Αν η διάθεσή τους δεν είναι καλή, αν είναι άυπνες, αν το πρόσωπό τους είναι χάλια, δεν θα δείξει ούτε αυτό. Γι' αυτό και είπα ότι είναι συνολική Από την άλλη, φροντίδα. επειδή όπως ανέφερες πριν, ότι πήγες ας πούμε και σε ίσιο στη Σαμπίνε, δηλαδή είχες αυτά τα θέματα για 2-3 μήνες. Εντυπωσιακό, μεταμορφώθηκε. Το λέω παντού. Μεταμορφώθηκε. Αλλά αυτό μετά έφερε και το επόμενο βήμα. Γιατί σου λέει ότι ξέρεις τι, συνειδητοποιείς πλέον ότι αυτά τα ρούχα ας πούμε, πλέον δεν με εκφράζουν. Ναι. Δηλαδή αλλάγεις ψυχολογία σου και μετά έρχεται το επόμενο stage. Γιατί τότε αισθανόμουν άσχημη, χοντρή. Δεν ήθελες να φαίνεσαι. Δεν ήθελα να φαίνομαι, ναι. Wow. Δεν ήθελα. Οπότε ήρθα. Όντως. Δύσκολη περίοδος. Μα επί της ουσίας, να σου πω Νίκο το εξής, ότι εγώ από τη δική μου την πλευρά, που είμαι στο χώρο της επικοινωνίας της εικόνας, όταν από επαγγελματική διαστροφή, ας το πω έτσι, κάθομαι κάπου, σε ένα καφέ ας πούμε, και παρατηρώ τις γυναίκες που περνούν, πώς είναι ντυμένες, όχι μέσα από το φακό της μόδας, καμία σχέση με αυτό. Ναι. Αλλά ο τρόπος που ντύνομαι και εμφανίζομαι περνάει πάρα πολλά μηνύματα για μένα. Και μπορείς να αποκρυπτογραφήσεις εάν αυτή η γυναίκα είναι καλά με τον εαυτό της ή δεν είναι καλά με τον εαυτό της. Και επειδή πολύ ειλικρινά παθιάζομαι με αυτό το κομμάτι, ότι η γυναίκα ειδικά σε αυτή την ηλικία πρέπει να νιώθει πολύ περήφανη για όσα έχει καταφέρει, στο σημείο που έχει φτάσει. Και ας έχει χαλαρώσει λίγο το δέρμα, και ας έχει χαλαρώσει λίγο το σώμα. Είναι ένα σώμα που hopefully με υγεία σε έχει φέρει εδώ που είσαι, που πιθανόν έχει κυοφορήσει, έχει φέρει παιδιά στον κόσμο, έχει αντέξει, έχει κλάσει. Γαμώτο μου, πρέπει να είσαι περήφανη. Πρέπει να είσαι περήφανη. Όταν λοιπόν βλέπω όλη αυτή την κατήφια γύρω-γύρω και όλη αυτή την προσπάθεια να εξαφανιστώ, γιατί πια δεν μετράω σαν γυναίκα. Τι τώρα. Και είναι η ιστορία που την έχω ακούσει με τα ίδια μου τα αυτιά πριν από πολλά χρόνια, όντας τότε, τι θα ήμουν, ξέρω εγώ, 35-38, κάπου εκεί. Δηλαδή, ακόμη ηλικία που όλο αυτό φάνταζε πολύ μακρινό. Και είμαστε καλοκαίρι στην Άνδρο, διακοπές με μία φίλη, με τα παιδιά μας, μικρά τα παιδιά τότε κτλ. Και είναι η μαμά της μαζί, η οποία τώρα πόσο ήταν, 60-65, μπορεί και ούτε καν. Ωραία γυναίκα. Δηλαδή με παρουσία που μέτραγε πολύ, και την ακούς την κουβέντα, κάπως έλεγε, λέει, καλά, άμα φτάσεις στα 60 δεν σε κοιτάει πια κανείς. Παιδιά, και μου έμεινε αυτό. Και λέω, πώς είναι δυνατόν. Ισχύει όμως. Ναι, ισχύει, βέβαια ισχύει. Ναι. Άρα λοιπόν η κάθε μία από το κομμάτι το δικό της δίνεις πράγματα στις γυναίκες για να ενημερωθούν, για να καταλάβουν, για να δράσουν, για να βελτιώσουν, και πάνω απ' όλα να δυναμώσουν ότι αυτό το πράγμα δεν είναι τέλος. Είναι απλά μία διαφορετική φάση. Πάρ' το αλλιώς. Είναι και όταν έκλεισε τα 60, δηλαδή που είναι μια ηλικία που λες, ουπς, τι έγινε τώρα. Δηλαδή, τώρα σε λίγο θα έχω senior discount. Δηλαδή, αλλά είναι, δηλαδή δηλαδή νιώθω τόσο καλά στα 60 plus και τόσο πιο σοφή και well-rounded. Δηλαδή ξέρω τι θέλω, ξέρω τι δεν θέλω. Και είμαι περήφανη ότι κατάφερα να είμαι 60 plus. Και να είμαι καλά. Και να είμαι καλά. Και αυτό να είμαι καλά έχει να κάνει και με πώς φροντίζω τον εαυτό μου. Πού βάζω τα όρια μου. Δεν αφήνω κανένα να με πατήσει πια. Δεν θα χρειάζεται να είμαι το καλό παιδί για όλους. Ναι, δηλαδή εκεί που δεν θέλω και εκεί που μου φαίνεται τοξικά θα πω όχι. Δεν θέλω. Και είναι η περηφάνεια πρέπει να έχουμε να φτάσουμε σε αυτή την ηλικία και να είμαστε και δημιουργικές και να είμαστε στην θέση της ζωής. Ζωντανές, παραγωγικές, όλα αυτά. Ναι. Και αν αυτό σημαίνει ακριβώς αυτό που είπε η Σαμπίνε, ότι πρέπει να κάνω κάποιες μικρές αλλαγές, και μπορεί να είναι μικρές αλλαγές γιατί το σώμα μου ζητάει να πέσω για ύπνο στις 11. Ναι, θα πέσω στις 11. Δεν θα κάτσω να ξενυχτήσω μέχρι τις 3. Το σώμα μου ζητάει, προσωπικό αυτό, δεν μπορώ να πιω πλέον κρασί. Άντε να πιω λίγο
Γιατί δεν το σηκώνω, νιώθω άσχημα μετά. Οκ, υπάρχουν τόσα άλλα πράγματα. Αλλά αυτό είναι και το πολύ σημαντικό. Δηλαδή αυτό που λέω πάντα. Εμείς έχουμε ένα φοβερό δώρο μας έχει δώσει η φύση που είναι το σώμα μας. Πρέπει να το ακούμε. Γιατί μας στέλνει συνέχεια μηνύματα. Το ένστικτο. Το μηνύματα, δηλαδή το πρίξιμο. Άκου το ένστικτό σου, άκου τι σου λέει το σώμα σου. Αλλά να το ακούμε, Μην το αγνοείς, να μην το μην το αγνοείς. να μην το αγνοείς. Λέει την αλήθεια. Λέει την αλήθεια και σε βάζει σωστή κατεύθυνση τι πρέπει να κάνεις. Άλλον μετά δεν το ακούς και χάνει τον προσανατολισμό σου. Λέει την αλήθεια. Λέει την αλήθεια και πρέπει να το βάζουμε και σε action. Δηλαδή μην το απλά καταγράφουμε κάπου στο πίσω μέρος του εγκέφαλου να δούμε έχω πρίξιμο. Τι σημαίνει αυτό, τι έφαγα χθες, γιατί έχω πριστεί, τι ώρα έχω πριστεί. Να δω λίγο με τον εαυτό μου τι σχετίζεται με τι. Και να το βγάλω. Να το βγάλω. Ναι. Δηλαδή δεν είναι δύσκολο, δεν είναι rocket science. Ασφαλώς και όχι. Απλά να ακούμε το σώμα, να είμαστε περήφανοι για την ηλικία μας και για τη φάση της ζωής. Γιατί ξέρεις τι γίνεται, όταν αυτό το βιώσουμε και είμαστε, σε βλέπει και ο άλλος τελείως διαφορετικά. Από εκεί πάντα. Όλα. Δηλαδή από σένα ξεκινάει. Από σένα ξεκινάει αυτό. Όταν εσύ βλέπεις τον εαυτό σου καλά, χαίρεσαι, είσαι χαρούμενος και ο άλλος δεν υπολογίζει ούτε αν είσαι 50, ούτε αν είσαι 55, ούτε αν είσαι 60, 65. Βλέπει ένα υγιή, χαρούμενο άνθρωπο. Τέλος. Και αυτό είναι που έλκεται. Από αυτόν έλκεται. Από ένα υγιή, χαρούμενο άνθρωπο. Χωρίς υπερβολές, χωρίς παραμορφώσεις, χωρίς να φροντίζει το σώμα του, να φροντίζει την εμφάνισή του. Είναι υποχρέωσή μας. Και όπως είπε η Σαμπίνη και συμφωνώ πάρα πολύ, έχεις μια σοφία λοιπόν. Σε αυτές τις δεκαετίες και μια οριμότητα η οποία βρίσκει στη γαλήνη την ισορροπία. Βάζεις όρια που λέει. Πιο πριν έλεγες εντάξει, μωρέ, θα κάνω και αυτό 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 και δεν πειράζει. Πάει στο καλό, πάει στο καλό, πάει στο. Όχι. Τώρα λες κοίταξε να δεις, μέχρι εδώ. Πας και είσαι χαρούμενος με αυτό. Πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Στα 20 και στα 25 και στα 30 και στα 35. Κάνεις τα πάντα. Τρεις παντού. Είναι δύσκολο το κάνεις αυτό. Συμφωνώ, αλλά πρέπει αυτό να συνοδεύεται από τη χαρά ζωής και την παραγωγικότητα και όχι από την παραίτηση. Γιατί μπορεί να φτάσεις να πεις ναι, δεν με νοιάζει αυτό, δεν με νοιάζει εκείνο, δεν με νοιάζει τ' άλλο. Αλλά να έχει το κομμάτι ότι γιατί τώρα τελείωσε, οπότε τραβιέται. Όχι, δεν με νοιάζει. Βάζεις όρια και για σένα, για τον εαυτό σου. Και βάζεις όρια και στους άλλους. Ναι. Για να παραχωρήσεις χρόνο στον εαυτό σου, για να αποκτήσεις περισσότερο έδαφος. Λίγο με μένα. Ασχολήθηκα με τα παιδιά μου, με το σπίτι μου, με τη δουλειά μου, με τον άντρα μου, με την οικογένεια του άντρα μου, με δεν ξέρω και τα λοιπά, με την οικογένεια τη δική μου. Ασχοληθώ με μένα. Έχει έρθει η ώρα να ασχοληθώ με μένα. Και να μην νιώθεις τύψεις όταν το κάνεις. Επίσης, γιατί έχουμε πάρα πολύ και να μην νιώθεις τύψεις όταν το κάνεις. Προσφάτως μια γυναίκα Ελληνοκαναδή, η οποία την ξέρω πάρα πολλά χρόνια, πηγαίναμε τα παιδιά μας μαζί στο σχολείο. Έρχεται λοιπόν κάποια στιγμή και μου λέει Χριστιανά, σε παρακολουθώ, σε ξέρω, είμαστε χρόνια φίλες κτλ. Δεν είναι ότι δεν θέλω να κάνω κάτι για μένα. Είναι ότι σκέφτομαι ότι αυτά τα χρήματα που θα επενδύσω σε μένα και που θέλω να τα επενδύσω θα τα πάρω από κάπου αλλού. Και αυτό θα είναι τα παιδιά του μεταξύ είναι προχωρημένα, μου κάνει τη ζωή σου. Λέω όπου θα τα πάρεις. Μου λέει δεν ξέρω. Θεωρώ ότι δεν αξίζω να επενδύσω σε μένα. Από εκεί ξεκινάει το θέμα. Κατάλαβες. Δεν ξεκινάει ότι από τα χρήματα θα φύγουν από κάπου αλλού. Ξεκινάει από το ότι δεν αξίζω. Και αυτό το δεν αξίζω είναι μια αλυσίδα πραγμάτων που πηγαίνει. Αισθάνομαι ένοχη να επενδύσω σε μένα. Βέβαια. Να επενδύσω σε μένα. Και λέω, ωραία, τώρα το αποφάσισες και επένδυσες. Πώς αισθάνεσαι? Όλοι μου λένε, πού ήσουν διακοπές. Ότι φαίνεσαι καλά, ότι είσαι καλά, ότι ξαναζείτε τον έρωτά σας με τον άντρα σου, ότι 1002. Και τώρα δεν το αφήσω ποτέ. Λέει, γιατί κατάλαβα ότι πρώτον είναι μια επένδυση που τη θέλω, την έχω ανάγκη, είναι μια επένδυση που δεν είναι εκατομμυρίων. Εκατομμύρια για να αισθανθείς καλύτερα. Και δεν το αφήσω ποτέ. Όμως θέλω να σου εξηγήσω και μου έκανε μεγάλη εντύπωση, ήρθαν πολλή ώρα, πόσο δύσκολο μου ήταν αυτό. Να αρχίσω να επενδύω σε μένα. Γιατί οι γυναίκες μέσα στο βαθύ το υποσυνείδητο έχουμε να φροντίζουμε τους άλλους. Caretaker. Δηλαδή να φροντίζουμε τους άλλους. Πρώτα οι άλλοι και μετά τίποτα και μετά ίσως εμάς. Και όταν το κάνεις για τον εαυτό σου νιώθεις και τύψεις. Έτσι το έχουμε περάσει.
Για κάποιο Αυτό που λόγο. θέλω να ρωτήσω εδώ τα experts, γιατί αυτό που ακούω πάρα πολύ στο ιατρείο είναι αυτό, γιατί δεν μου το έλεγε κανείς. Ναι. Τι είναι αυτό που θα με βρει, τι μπορούμε να κάνουμε, που μπορεί να πει ένας δερματολόγος, ένας image consultant, δηλαδή τι μπορείτε να κάνετε από τη δική σας πλευρά να προετοιμάζει τη γυναίκα. Εγώ θα πω τα δικά μου, αλλά... Ευτυχώς οι νέες κοπέλες ξέρουν, αλλά αυτό το οποίο θα ήθελα εγώ να ξέρω, γιατί μπορεί να είμαι δερματολόγος, αλλά ξέρεις, μέσα στην... Καταρχήν εξελίσσονται πάρα πολύ τα πράγματα με ραγδαίους ρυθμούς. Αυτό λοιπόν το οποίο εγώ θα έκανα και σε μένα την ίδια, αν ξαναξεκινούσα, θα ήτανε, καλά, εκτός από την τοπική θεραπεία, αυτή την κάναμε πολύ συχνά και εύστοχα, η φροντίδα της ποιότητας του δέρματος με 1 φορά το χρόνο, 2 φορές το χρόνο, όχι με ενέσιμες θεραπείες. Η ενέσιμες θεραπείες είναι άλλο κομμάτι. Δεν χρειάζεται ενέσιμες θεραπείες, είναι ένας μύθος αυτό. Ότι εγώ δεν θέλω να κάνω ενέσιμες θεραπείες, γιατί θα παραμορφωθώ. Παραμορφώνω όταν γίνονται σε λάθος ασθενείς, από λάθος ανθρώπους, για λάθος λόγους. Όταν το πρόβλημά μας δεν είναι η απώλεια όγκων, αλλά είναι η κακή ποιότητα δέρματος, εννοείται ότι θα έχουμε προβλήματα. Εντάξει. Άρα λοιπόν, σωστή φροντίδα στην ποιότητα δέρματος. Με μηχανήματα, με peelings, ωραιότατα. Τα peelings τα είχαμε και ήταν φανταστικά. Εντάξει, τα έχουμε ξεχάσει τώρα. Έχουμε πάει στη διαδικασία των ακριβών λέιζερ κτλ. Δεν υπάρχει λόγος. Απλά στοχευμένα, συστηματικά όμως πράγματα. Όχι μια φορά το χρόνο, σαν βεγγαλικό. Αυτό είναι λάθος. Εντάξει, γιατί εκεί που πάει το δέρμα να πάρει μπροστά, εκεί που πάει το δέρμα, αυτά ξαναγυρίσει πίσω. Γιατί 1% κολαγόνου χάνουμε κάθε χρόνο. Κάθε δεκαετία κάνουμε 10%. Τα πρώτα 5 χρόνια στην εμεινόπαυση χάνουμε 30%. Έρχεται μπαμ. Έρχεται αυτό. Γι' αυτό ξεκινάνε και λένε εδώ πέρα. Έχω αρχίσει, χαλαρώνω εδώ. Δεν ξέρω τι γίνεται. Από πού να αρχίσει. Καταραίω. Γιατί τότε συμβαίνει αυτό. Άρα λοιπόν. Παιδιά, με συγχωρείτε. Αυτό συμβαίνει και στους άντρες, γιατί εγώ σαν άντρας και στους άντρες συμβαίνει αυτό. Απλά οι άντρες. Δεν έχετε τόσο απότομη πτώση. Δεν έχουν τόσο απότομη πτώση. Έχουμε τις οθήκες που την ημέρα της γέννας μας, όταν μας γέννησε η μαμά, έχουμε τον αριθμό οαρίων στις οθήκες. Αυτός είναι. Τέλος. Δεν παράγεις κάτι καινούριο. Και αυτό σε κάποια ηλικία, συνήθως 50-51 λοιπόν, χρονών, έχει τελειώσει. Δεν παράγεις κάτι καινούριο. Ο άντρας, αντιθέτως, όταν είναι σεξουαλικός εναργός, παράγει συνέχεια. Με κάθε σεξουαλική επαφή, οι όρχες ξαναπαράγονται. Ναι, ξαναπαράγονται. Γι' αυτό ένας άντρας, ας πούμε, μπορεί, ας πούμε, θεωρητικά στα 75 ή στα 80 να τεκνοποιήσει. Η γυναίκα έχει τελειώσει. Εμείς δηλαδή είναι σαν, ας πούμε, στη μέση της ζωής, γιατί αν το βλέπουμε λίγο και στο χρονοδιάγραμμα της ζωής, η κατασκευή μας είναι να πεθάνουμε στα 50. Κοίταξε στην Αίγυπτο τα μάμις και αυτά, δεν έγινε κανείς μεγαλύτερος από 36-40. Νομίζω μόνο Γάμζες the second. Γάμζες. Ο Β. Έφτασε στα 60. Μεγάλη χάρη. Αυτό ήταν το 60 ήταν ο γέρος. Λοιπόν, η πρόβλεψη του σώμα μας είναι στα 50. Που σημαίνει όταν πεθαίνεις στα 50 δεν ζεις την έλλειψη των εστρογόνων, γιατί μόλις τελειώνει πεθαίνεις. Τώρα έχουμε κάνει ένα φοβερό έργο που λέγεται μακριζωία. Ναι. Ζούμε στα 80, 90, 100, σε 20-30 χρόνια στα 120. Κοιτάς απλά την εμπειρία αυτού του να ζεις πέρα από το φυσιολογικό. Είναι μεγαλύτερο το διάστημα. Τελικά μπορεί να είναι μεγαλύτερο το διάστημα που ζούμε χωρίς τα εστρογόνα μας. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό δηλαδή στη μέση της ζωής κάποιος μας βγάζει από την πρίζα, κλουκ. Δεν έχουμε πια εστρογόνα. Και στα 50 τι κάνουμε? Δηλαδή στο top της καριέρας, τα παιδιά ακόμα στο σπίτι, σεξουαλική ζωή ενεργή στην καλύτερη των περιπτώσεων. Αλλά δεν έχεις την υποστήριξη. Και έχεις όλα αυτά τα χρόνια μπροστά σου. Αυτό είναι ένα τεράστιο. Μια τεράστια πολεμοφόδια. Και εγώ πιστεύω ότι η φύση, γιατί είναι πάρα πολύ έξυπνη και η φύση πάντα θέλει την ισορροπία. Σε 500 χρόνια, 800 θα έχουμε τελειώσει την περίοδο στα 100, όχι στα 50. Γιατί θα έχει καταλάβει ότι εδώ υπάρχει τεράστια έλλειψη. Τότε
Έχουμε και αυτό. Ναι, θα μετακινηθεί όλο το κέντρο ζωής. Στα 50 είμαστε στα top μας. Έτσι είναι. Το σήμερα το 50 είναι σαν το 35. Παλιότερα. Εγώ πάντως δεν μπορώ να αντιληφθώ έτσι αυτό το σενάριο της εγκατάλειψης. Δηλαδή το να εγκαταλείπεις τον εαυτό σου. Που λες ότι ξέρεις τι, αφήνεις ότι κάθε ζωή έχει τα θετικά της, τα αρνητικά της. Το να μπαίνεις ας πούμε και να εγκαταλείπεις τον εαυτό σου. Δεν ξέρω, εμένα μου ακούγεται πολύ, πολύ περίεργο. Βέβαια, δεν είναι. Πολλά μέτωπα γυναίκες. Αυτό ήθελα Αυτό να που είπε και σε τόσους πολλούς ρόλους. Πάρα πολλούς. Και για τόσα πολλά χρόνια. Ναι. Γιατί, είσαι γυναίκα, αλλά μπορεί να είσαι επαγγελματίας, μπορεί να γίνεις σύζυγος, μπορεί να γίνεις μαμά, είσαι caretaker, φροντίζεις κιόλας. Αυτά. Παιδιά, γονείς. Χάνει τον εαυτό της, αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Γι' αυτό και όταν έρχεται αυτή η φάση που αρχίζουν οι ορμόνες και ξανατρελαίνονται, αρχίζουν τα πρόσωπα και λίγο αλλάζουν, ψιλοκαταραίουν όλα, έρχεται σαν τσουνάμι και σκάει αυτό το πράγμα. Και ή που θα καθίσει και θα πει OK, stop now, ποια είμαι, τι κάνω, πού πάω. Και θα κάνει reset με τη σωστή υποστήριξη και τη σωστή ενημέρωση σε όλο το κομμάτι ολιστικά, ή αλλιώς δεν γίνεται. Γιατί είναι σαν τρέχει μια μηχανή που συνεχίζει και τρέχει. Δεν υπάρχει περιθώριο να μην συνεχίζει η μηχανή χωρίς λάδι. Έτσι. Οπότε θα καείς εδώ. Ναι. Ενώ ο άντρας πρέπει να σταματάει αυτοματώς. Δηλαδή, από ένα σημείο και μετά σου λέει να σου πω: Μάγκες, ασχολούμαι με τη δουλειά μου. Δηλαδή, σαν να μειώνουν τις υποχρεώσεις του μεγαλώνοντας και επιλέγει, ας πούμε, ο ίδιος να κάνει πράγματα που τον ευχαριστούν ή να στείλει τους άλλους. Ούτως ή άλλως. Έτσι, έχει σαν αυξάνοντας στη γυναίκα να μεγαλώνει. Ναι, αλλά δεν έχει την απώλεια των ορμονών. Επίσης και το δεύτερο. Πρώτον, έχει λιγότερους ρόλους. Δεύτερον, δεν έχει την απώλεια των ορμονών. Δεν έχει αυτές τις ορμονικές μεταβολές που η γυναίκα. Και αυτό φαίνεται και στο δέρμα του και στο σώμα του και παντού. Ασφαλώς. Φανταστείς, Νικό, ο κύκλος της γυναίκας είναι αυτό. Εντάξει, κάθε μήνα πάνω κάτω, κάτι, εστρογόνο, προγεστερόνη, τεστοστερόνη. Ο άντρας είναι έτσι. Τσικ, λίγο ίσως τεστοστερόνη, καμία φορά. Αλλά δεν έχει αυτά τις δοκιμάνσεις που έχουν οι γυναίκες. Και αυτή είναι φθορά. Όχι ότι φταίτε εσείς. Έτσι, Θεού. Εσείς όμως πρέπει να ξέρετε και να εκπαιδευτείτε να υποστηρίζετε τις αυτό είναι πολύ σωστό. Είναι πολύ σωστό. Υποστηρίζετε τις γυναίκες σας σε όλες τις φάσεις της ζωής τους και είδες πόσες φάσεις περνάνε. Εντάξει, από εγκυμοσύνη, λοχεία, περιόδους, την περίοδο δηλαδή, εμεινόπαυση. Άρα λοιπόν και εσείς που είστε εκεί πρέπει και εσείς να τις φροντίζετε, να τις υποστηρίζετε και να τις ενισχύετε. Όχι, καταρχάς δεν είναι ενημερωμένοι για να καταλαβαίνουν και μην τις λένε εσείς οι τρελοί του χωριού. Πρώτον. Θα ξεκινήσουμε από εκεί. Και δεύτερον, όχι, αλλά και πάρα πολλές γυναίκες χωρίζουν με τους συζύγους επειδή ο άντρας νομίζει ότι δεν τον θέλει. Γιατί όταν η γυναίκα είναι σε αυτή την κατάσταση πολλές φορές, που δεν είναι πάντα, αλλά πολλές γυναίκες δηλαδή δεν μπορεί να έχουν επαφή, δεν έχουν διάθεση, ή πονάνε ή δυσκολεύονται, οτιδήποτε. Και μετά ο άντρας λέει εντάξει, άστο. Σαν η τύπης, ας πούμε, δεν με θέλει ή δεν με θέλει πλέον ή εντάξει, αυτή είναι πλέον. Αυτό σαν είναι έτσι από περιέργεια. Λύνεται με ιστρογονοθεραπεία, είναι ας πούμε μία από τις βασικές σου θεραπείες, γιατί πώς τον μπαλανσάρεις αυτό. Εξαρτάται σε τι φάση είσαι. Αν είσαι στην περιεμεινόπαυση, συνήθως δεν χρειάζεται εστρογόνα, χρειάζεται μόνο λίγο τεστόστερον, λίγο προγεστερόνη. Όταν μπαίνεις πλέον στην εμεινόπαυση και έχει πάυσει η περίοδο, τότε μπαίνει και εστρογόνα. Λέγεται ορμονική υποκατάσταση. Υποκαταστούμε αυτό που δεν παράγεται πια. Αυτό μπορείς να το προλάβεις. Δηλαδή, θέλω να πω ότι το προλάβεις πριν συμβεί αυτή η πτώση, ότι ξέρεις ότι έχεις μπει πλέον στην προεμεινόπαυση, παίρνεις την προγεστερόνη σου κλπ. Και πριν συμβεί αυτό το drop, γιατί μου είπατε από ό,τι σημειώσατε πριν, αυτή η πτώση των ιστρογόνων είναι υπεύθυνη για αυτό το drop, ας πούμε, στο πρόσωπο κλπ. Ότι πριν συμβεί αυτό το drop, ότι είναι σημαντική η πρόληψη. Δηλαδή, στην αρχή του. Να το πιάσεις από την αρχή. Και αυτό πολλές φορές δεν είναι κάτι που γίνεται από τη μία μέρα στην άλλη. Είναι ένα transition που μπορεί να είναι και μήνες. Καμία φορά μπορεί να είναι και χρόνια να είναι στην περιεμεινόπαυση. Ναι. Που έχει όλα αυτά τα συμπτώματα, αλλά ακόμα έχει περίοδο. Αυτό που είπε η Κριστιάνα. Πολλές φορές γυναίκες, επειδή έχουν ακόμα περίοδο, δεν πάει το μυαλό τους ότι αυτό είναι ορμονικά που περνάνε.
Και εκεί δεν κάνεις την υποστήριξη με εστρογόνα, γιατί η εστρογόνα παράγει γυναίκα ακόμα. Σωστά, συνεχίζει. Δίνεις λίγο προγεστερόνη, λίγο τεστόστρον. Η τεστοστερόνη, για παράδειγμα, είναι μια ορμόνη που μόνο οι άντρες το αναφέρουν, αλλά είναι και πάρα πολύ σημαντικό για μας. Σε άλλες δοσολογίες, αλλά είναι σημαντικές. Και εντυνωστική μάζα για την υγεία των μειών, για τα καρδιολογικά, για το. Μην ξεχνάμε, το cognitive. Πολύ σημαντικό. Τώρα έχουν βγει έρευνες που δείχνουν πόσο υποδοχές εστρογόνου υπάρχει στον εγκέφαλο. Γίνεται χαμός. Είμαστε στην αρχή από ένα πολύ όμορφο wave, που εγώ πολύ χαίρομαι, γιατί είναι κάτι που το φροντίζω τόσα χρόνια και με πολύ αντίσταση από το γύρο μου, γιατί όλοι λέγανε όχι. Λέγανε όχι σε τι? Στην ορμονοθεραπεία. Ναι. Γιατί βγήκε αυτή η έρευνα το 2001 που ήταν μεγάλη έρευνα με συνθετικές ορμόνες και βγήκε το συμπέρασμα ότι παίρνεις ορμόνες, παθαίνεις καρκίνο στο στήθος. Και εκεί έγινε ένα τεράστιο no, και αυτό κρατάει ακόμα στην Ελλάδα αρκετά καλά. Και δυστυχώς συσχετίστηκε με καρκίνο στο μαστό και δεν συσχετίστηκε με πόσους καρκίνους δεν παθαίνεις. Πάντως αυτή τη θεραπεία που θα μπορούσες να πάθεις. Αυτό είναι το φοβερό. Τι προλαμβάνει αυτή η θεραπεία. Πάντως, να πω κάτι, πάλι σε αυτό ξανάρχομαι, γιατί ήταν κάτι που και εγώ είχα ακούσει και εγώ με είχε απασχολήσει και εμένα με είχε απασχολήσει και το συζήτησα όμως με τη Σαμπίνε. Και φυσικά εμπιστεύομαι τη γνώμη, παρόλα αυτά μετά, για τη δική μου την ενημέρωση, έψαξα και ανακάλυψα χιλιάδες άλλες έρευνες που έχουν αποδείξει όλα τα benefits, όλα τα ωφέλη του να μπορέσεις ακόμη να κρατήσεις τις ορμόνες εκεί που πρέπει για την υγεία των οστών κτλ. Και είναι παγκοσμίως πλέον ένα κίνημα τεράστιο που προσπαθεί την ενημέρωση και όχι φιλολογικά, βγαίνω απλώς για να πω, δημοσιογράφοι, άνθρωποι οι οποίοι το ψάχνουν με τις ιατρικές κοινότητες που είναι προοδευτικοί στο μυαλό και γυναίκες γιατρούς οι οποίες το έχουν νιώσει οι ίδιες και έχουν ταχθεί να βοηθήσουν πάρα πολύ τις γυναίκες. Οπότε γι' αυτό επιμένω και λέω, θέλει πάρα πολύ σωστή ενημέρωση και να επιλέξεις τον άνθρωπο ο οποίος θα σε ακούσει και θα σου δώσει αυτές τις λύσεις. Γιατί λύσεις υπάρχουν. Δεν είναι υποχρεωμένη μια γυναίκα να κάθεται και σιωπηλά να υποφέρει ότι όπως κάναν τα παλιά τα χρόνια. Εγώ θυμάμαι τη μαμά μου με κάτι πετσετάκια βρεμένα, δροσερά και να τα πετάει επάνω της, γιατί προφανώς θάσκαγε από τις εξάψεις και δεν μίλαγε κανείς, δεν έλεγε τίποτα. Αυτό το να υποφέρω σιωπηλά δεν υπάρχει πλέον. Δεν πρέπει να υπάρχει. Δεν υπάρχει λόγος να υπάρχει. Και λύσεις που είναι evidence-based. Είναι πολύ σημαντικό. Δεν είναι λύσεις που σκαρφίστηκε η Σαμπίνε ή εγώ ή δεν ξέρω ποιος άλλος γιατρός. Υποδεδειγμένες. Είναι στατιστικά δεδειγμένες και επιστημονικές λύσεις. Η Σαμπίνε αναλαμβάνει μία ευθύνη όταν συστήνει σε μία γυναίκα ορμονική υποκατάσταση. Μεγάλη ευθύνη. Εντάξει, γι' αυτό θα πρέπει να έχει μελετήσει το ιστορικό της. Να έχει πάρει από το οικογενειακό ιστορικό, το ατομικό ιστορικό. Τι έχει κάνει μέχρι τώρα, από τι πάθει. Δηλαδή, δεν είναι αστεία υπόθεση. Και φυσικά δεν είναι και για όλους. Δεν το συζητάω. Άρα οι Έλληνες έχουν μείνει σε ένα κακό page αυτής της ιστορίας, δηλαδή μετά από αυτήν την έρευνα που λες ότι είχε βγει το 2000. Έχουν βγει, ας πούμε, counter evidence σε αυτή την έρευνα, αλλά ο κόσμος εδώ πέρα τουλάχιστον συνεχίζει ακόμα να την έχει. Εγώ θα έλεγα ότι έχει ξεκινήσει ένα ξεκίνημα ότι οι γυναίκες κυρίως, όχι τόσο πολλοί γιατροί, οι γυναίκες έχουν ξυπνήσει, κοιτάνε, ακούνε podcast στο εξωτερικό, διαβάζουν. Δηλαδή αυτό είναι και το φοβερό του ίντερνετ, ότι έχουν πλέον πρόσβαση και πρόσβαση σε sources που είναι evidence-based. Και οι γυναίκες ψάχνουν πιο πολύ. Και οι ιατροί πιο πολύ αναγκάζονται να κοιτάνε, γιατί θα χάσουν την πελατεία τους. Γιατί οι γυναίκες θέλουν λύσεις, θέλουν να τους προσφέρεις, ας πούμε, βοήθεια στο. Και αν το κοιτάξεις διεθνώς, επειδή οι γυναίκες
πρώτα κοιτάνε celebrities, Hollywood κτλ. Και μετά όλα τα υπόλοιπα. Θα φτάσουν και στον επιστήμονα στο τέλος. Καταϊδρωμένο, τελευταίο και καταϊδρωμένο. Θα ξεκινήσουμε την κατατάφυση. Ναι, υπάρχουν Τι αυτή τη έκανε, στιγμή. τι δεν έκανε. Υπάρχουν αυτή τη στιγμή Τόσα celebrities. Τι Μιλάμε θεραπείες. Brooke Shields, μιλάμε Naomi Watts, μιλάμε δηλαδή η Halle Berry, οι οποίες πλέον πολύ ανοιχτά μιλάνε για αυτό το πράγμα με τις δικές τους ιστορίες. Η Naomi Watts έμαθε ότι μπαίνει στην εμεινόπαυση σε ηλικία 38 ετών. Αυτό είναι ένα άλλο κομμάτι. Δηλαδή η πρόωρη εμεινόπαυση είναι ένα πράγμα που έχει αρπάζοντας αριθμό στις γυναίκες, γιατί αυτό που λέμε, ότι έχουμε τόσα μέτωπα, έχουμε τόσους ρόλους Και τόσο στρες να προλάβουμε όλα, ότι πολλές γυναίκες πλέον, δηλαδή αν το συγκρίνουμε πριν 20 χρόνια, πριν 10 χρόνια, είχε τεράστια αύξηση η πρόωρη εμεινόπαυση. Έτσι και όταν είναι. μπαίνει στην πρόωρη εμεινόπαυση, πάλι δεν είναι τέλος. Το μόνο που είναι το τέλος είναι να κάνεις παιδί με τα δικά σου οάρια. Σωστά. Μπορείς να κυοφορήσεις με ξένο οάριο και με το έμβριο που δημιουργείται με τον άντρα σου, αλλά είναι μια άλλη ιστορία και αυτό είναι ένα μεγάλο κομμάτι, ας πούμε, που πρέπει να έχουμε και στο νου μας, ότι μπορείς να μπεις και πάρα πολύ νωρίς χωρίς να έχεις κάνει όλα αυτά που έχεις στο νου σου. Γι' αυτό υπάρχει και τόσο μεγάλο κίνημα και στην κατάψυξη οαρίων, να μεγαλώνεις λίγο το παράθυρο της μητρότητας, γιατί και εμείς τα κάνουμε όλο πιο αργά τώρα πλέον. Άρα λύσεις υπάρχουν Πολλές. και λύσεις οι οποίες είναι προσιτές και επιστημονικές και σε κάνουν και αισθάνεσαι καλύτερα. Εντάξει, δεν χρειάζεται να ξοδέψω μια περιουσία για αυτές τις λύσεις. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Δεν χρειάζεται να καταθέσω που μου λένε νεφρά. Εντάξει, λέω μην καταθέσω νεφρά. Δεν χρειάζεται να καταθέσω νεφρά. Χρειάζεται όμως συνέπεια. Χρειάζεται αυτό που σου λέει. Όταν μου είπε η Μάγδα, εσύ νομίζω ότι το μαύρο που φοράς σε κάνει και αισθάνεσαι πιο αδύνατη επειδή έχεις πάρει τα κιλά εδώ, στο σωσιβιό. Λέω, νομίζω ναι. Ότι το μαύρο ξέρουμε ότι κόβει. Ναι, κόβει. Έτσι, με μεγαλώσει. Αν δεν μου λέει, δεν κόβει, γιατί της λέω, έχω πάρει 7 κιλά εδώ πέρα. Μου λέει, Ωραία, να σου πω κάτι πολύ απλό. Να σου πω κάτι πολύ απλό. Εδώ τώρα, έτσι που βρισκόμαστε. Μέσα στο χώρο, άμα σου βάλω ένα τσουβάλι μαύρο και δίπλα σου βάλω ένα τσουβάλι άσπρο, ποιος όγκος διαγράφεται περισσότερο? Ναι, το μαύρο. Ο μαύρος. Ναι. Άρα είναι ο μύθος ότι το μαύρο αδυνατίζει, γιατί το μαύρο τι κάνει? Τονίζει όλο το περίγραμμα. Αυτό που λέγαμε τώρα για τα ταμπού και τα κλισέ, άμα πιάσουμε την κουβέντα τι είναι κλισέ και πόσο ψέμα έχει δημιουργηθεί και καταπιέζει τις γυναίκες, είναι πολύ μεγάλη ιστορία. Αυτό είναι θέμα για άλλο podcast. Αλλά ναι, πρέπει να φροντίσεις τον εαυτό σου και λύσεις υπάρχουν. Αυτό που θα ήθελα εγώ να πω στις γυναίκες, να μην ντρέπονται να ζητάνε βοήθεια. ναι. Δεν υπάρχει, δηλαδή, να ψάχνουν να βρούνε τον γιατρό που είναι της εμπιστοσύνης τους και να του λένε, τους λένε και να τις και του, δηλαδή να τους λένε τι συμβαίνει, δηλαδή νιώθω αυτό. Δεν υπάρχει αυτό, είναι πολύ, πολύ κρίμα αυτό. Ο άντρας μου είναι γυναικολόγος και επειδή είναι άντρας, δεν του λένε. Ναι. Δεν του λένε τα προβλήματα που είναι τόσο σοβαρό στη ζωή της γυναίκας. Μην ντρέπονται. Δεν υπάρχει κανένα λόγο. Γιατρός είναι, μπορεί να του πείτε. Ναι. Όταν λες προβλήματα, Σαμπίνε, εννοείς προβλήματα πέραν των φυσιολογικών, δηλαδή προβλήματα γενικά που αντιμετωπίζουν? Δηλαδή η λίμπιντο, Ερωτικά, ρε παιδί μου, η διάθεση. ο πόνος στο σεξ είναι κάτι που πολύ δύσκολο το λες το έναν άντρα. Στην Ελλάδα 95% είναι άντρες. Γυναικολόγοι. Γυναικολόγους, δηλαδή γι' αυτό πας εκεί πέρα. Αυτό λέει η Σαμπίνη, ότι πρέπει να μπορούν να μιλήσουν ανοιχτά και να το πούν. Γιατί ντρέπονται να πούνε σε έναν άντρα ότι δεν έχω όρεξη για σεξ. Γιατί θα πει αυτός, έλα κορίτσι, ξενέρωτη. Αυτή είναι ξενέρωτη. Ή μιλάει με τον άντρα της καλύτερα. Δηλαδή, Ισχύει στη Γερμανία, λες αυτό? όχι, για εδώ. Εδώ, Στην Γερμανία οι περισσότερες γυναίκες είναι γυναίκες. Σωστά. Πάνω σε αυτό που λέει, τρέπονται να πούν ακόμα και τι θεραπεία κάνουν απλή. Δηλαδή να κάνουν ένα peeling, ένα λέιζερ.
ένα μπότοξ, ρε παιδί μου. Ντρέπονται. Το κρύβουν από τους άντρες τους αυτό. Κρύβουν ότι έχει σταματήσει περίοδο. Ότι έχει σταματήσει περίοδος. Κρύβουν. Εντάξει, ότι θέλουν έτσι και δηλαδή είναι. Γιατί. Λέω, θα δώσω λογαριασμό σε κανέναν. Γιατί. Είναι εξής και αυτό το σύνδρομο που έχουν, ότι εγώ πρέπει να είμαι πάντα νέα. Πάντα ελκυστική. Είναι όμως πολύ Mediterranean αυτό. Αυτό είναι πολύ Mediterranean. Πάντα νέα, πάντα ελκυστική. Πάντα επί των επάρξεων, πάντα έτσι και έτσι. Αυτό δεν φταίει η ίδια η γυναίκα. Αυτό φταίει ένα σύστημα ολόκληρο. Και ένα κοινωνικό αυτό που το τροφοδοτεί αυτό χρόνια ολόκληρα. Εγώ χάρηκα πάρα πολύ στο Heathrow τις προάλλες. Είδα μια διαφήμιση του HPSC, της τράπεζα, που ήταν μια μεγάλη γυναίκα, σίγουρα 70, σε μαγιό, που πήδηξε, ας πούμε, σε μια λίμνη. Δεν θα το έβλεπες ποτέ στην Ελλάδα. Δεν υπάρχει περίπτωση. Ναι, ακόμη είμαστε πίσω σε αυτό. Πολύ πίσω. Εντάξει, είναι... Η ελληνική κοινωνία αυτό έχει αυτή την επίκριση, ότι είναι πάνω κατά πάνω και ναι, πάσα στις μικρούλες και οι μεγάλες, ας πούμε, σύντεψαν. Έχει αυτό την κατάκριση η ελληνική κοινωνία. Οπότε πέρα από το κομμάτι το αισθητικό, γιατί λες ότι αυτό το πράγμα, ας πούμε, έφτιαξε, μπήκε, ας πούμε, σε μια σειρά, ποιο είναι, λες, το επόμενο βήμα πέρα από το κομμάτι της εμφάνισης, της ποιότητας δέρματος, της ομορφιάς κλπ? Πρέπει να μπει σε μια σειρά, δεν έχει μπει ακόμα. Okay. Και πρέπει να μπει, όπως είπαν και τα κορίτσια, γιατί και η Σαμπίνε, εγκαίρος, με πρόληψη. Λένε στην Αμερική ότι το νούμερο που έχεις μπροστά στην ηλικία σου, στον αριθμό της ηλικίας σου, είναι οι φορές που πρέπει να φροντίζεις τον εαυτό σου δερματολογικά το χρόνο. Ξέρω εγώ, είσαι 35 χρονών. 3 φορές θα πρέπει οπωσδήποτε να επισκεφτείς τον δερματολόγο σου. Ναι. Πρακτικό. 3 φορές να επισκεφτείς τον δερματολόγο σου για μια φροντίδα πρόληψη και εξατομίκευση ξανά. Γιατί, όπως είπαμε, αυτά αλλάζουν. Άλλη θεραπεία, άλλη ρετινόλη θέλεις στα 35 σου και στα 25 σου, γιατί από εκεί πρέπει να ξεκινήσεις, και άλλη ρετινόλη θέλεις στα 50 και στα 55, και όχι κατά ανάγκη μεγαλύτερης ισχύως. Επίσης να σημαίνει αυτό, προχωράμε και προχωράμε. Όχι. Γιατί στα 55 που αρχίζει το δέρμα και γίνεται πιο λεπτό και πιο θαμπό και πιο ευαίσθητο, πρέπει να αλλάξεις. Ενδεχομένως να πας προς τα πίσω ή να φύγεις τελείως από το ρετινόλ. Να πας σε κάτι άλλο αντίστοιχο. Οπότε αυτός ο αριθμός που είναι μπροστά, αυτός ο αριθμός των συνεδριών πρέπει να ακολουθείτε κατά τη διάρκεια του χρόνου, για να μπορείς, που λέω και εγώ, να προλαμβάνεις. Δηλαδή και να εξατομικεύεις. Πόσο? Το νούμερο. Πες ότι είσαι 55 χρονών, 56 χρονών. Αν έχει 6 μπροστά, 6 φορές. 6 φορές. 2 αναδίμηνο. Οι Αμερικάνοι, άμα δεν το ισχύουν αυτό, δεν τους στέλνουν ξανά σαν ασθενείς. Είναι πάρα πολύ αυστηροί σε αυτό. Σου λέει, τι να σε κάνω εγώ τώρα, αφού μου ήρθες 6 μήνες μετά? Τι να σε κάνω? Ό,τι είχαμε κάνει, έφυγε. Εντάξει, γιατί αυτό θέλει συνέχεια μία μικρή. Σαν τη σφίγγα, ας πούμε. Λίγο σαν τη σφιγγούλα. Για να μην γίνονται αυτά τα πράγματα. Δηλαδή, αυτά τα πρόσωπα. Εγώ, και ευχαριστώ πάρα πολλές γυναίκες που έρχονται και μου λένε, αν δεν βλέπαμε εσένα, αν δεν ήσουν εσύ, δεν θα κάναμε ποτέ τίποτα. Γιατί θεωρώ ότι όλα αυτά που βλέπω είναι παραμορφωμένα, είναι άσχημα, και εγώ προτιμώ να γεράσω έτσι όπως γεράσω παρά αυτό. Ναι, αλλά δεν υπάρχει αυτό, υπάρχει και στη μέση κάτι. Οπότε αυτές οι συνεδρίες, ο αριθμός 45 είσαι 4 φορές το χρόνο, το 4 δηλαδή, 4 φορές το χρόνο πρέπει κάτι να κάνεις. Ποιότητα δέρματος, κάποιο peeling, κάποια ενέσιμη βιοδιέγερση που είναι φανταστική, πάρα πολύ ωραία για ποιότητα δέρματος, αλλά κάτι πρέπει να κάνεις. Είναι εύκολο να απελαγώσεις, ας πούμε, με τόσες επιλογές. Δηλαδή πρέπει να πολύ εύκολα απελαγώσεις. Τι να αρχίσει. Πληροφόρηση, βέβαια. Και δυστυχώς πολλές γυναίκες νομίζουν ότι τα ξέρουν. Μα δεν τα ξέρουν. Νομίζω ότι τα ξέρουν. Τα έχουν διαβάσει, τα έχουν κάνει, τα έχουν κάνει research. Έχουν δει στο TikTok. Ναι, αυτό. 80% των consultation που έχω, ειδικά στο κολονάκι, είναι αλλαντάλλων. Δηλαδή, νομίζουν ότι χρειάζονται τελείως διαφορετικά πράγματα από αυτό που πραγματικά χρειάζονται. Και εκεί, βέβαια, πρέπει να είσαι ειλικρινής και να του τα βάλεις σε μια σειρά. Με προτεραιότητες. Είναι αυτό που λέμε, ότι το ίντερνετ από τη μία είναι καλό γιατί σου δίνει την άνεση να μπορέσει να ενημερωθείς κτλ. Αλλά έχει και τη μάστιγα των influencers ή των wannabe influencers που βγαίνουν εκεί έξω και σε όλους τους τομείς λένε δυστυχώς ό,τι να είναι. Ενημέρωση. Και ξέρεις ποιο είναι το δύσκολο? Πρέπει να σου τα βγάλεις από έγκυρες πηγές, από σωστούς ανθρώπους. Ξοδεύεις περισσότερο χρόνο στο να τους τα βγάλεις από το μυαλό για να τους βάλεις τα σωστά.
Εντάξει, και προτεραιότητες. Θέλουν να τα κάνουν όλα μαζί. Μα δεν χρειάζεται όλα μαζί. Προτεραιότητα, τι είναι αυτό, από εκεί θα ξεκινήσουμε. Δεν ξεκινήσουμε από όλα. Εντάξει, πρέπει να ξεκινήσουμε με σειρά και προτεραιότητες. Η Μάγδα δεν πήγε να μου πει: ξέρεις, θα αλλάξει και αυτό και αυτό και αυτό. Και με προειδοποίησε. Θα έχεις αντίσταση πρώτα εσύ σε αυτό. Ήταν εντυπωσιακή. Σε αυτά που μου ζητάς και θέλεις, να ξέρεις ότι πρώτα που θα αντισταθείς, εσύ που θα δεις τον εαυτό σου όπως ήσουνα. Και τον έχεις ξεχάσει. Και πόσο καιρό σου πήρε να αλλάξει την καρδαρόμπα σου? Επειδή εγώ Είναι θεωρώ. work in progress. Work in progress. Loading. Αλλά επειδή εγώ θεωρώ ότι ήμουν ψυχικά έτοιμη για τη Μάγδα. Ήμουν έτοιμη. Δηλαδή, δεν ήρθε η Μάγδα να με πιάσει. Πήγα εγώ και τη βρήκα. Αυτό είναι αλήθεια. Ναι. Αυτό είναι αλήθεια. Ήμουν έτοιμη. Είχε συνειδητοποιήσει την ανάγκη ότι δεν το πάω καλά, δεν νιώθω ότι είμαι αυτό που πρέπει να είμαι. Δεν βγάζω προς δεν τα βγάζω έξω το full potential. αυτό Πώς να το το πω. οποίο είμαι. Δεν το βγάζω Πια. αυτό που είμαι. Άρα με βρήκε, άρα είχε ήδη κάνει τη μισή διαδρομή. Γιατί συνήθως όσα και να υπάρχουν γύρω-γύρω και μια γυναίκα να νιώθει ότι να κάνω κάτι, συνήθως είναι σε crossroads όταν έρχονται σε μένα. Δηλαδή, είτε είναι η φάση που έχασα τον εαυτό μου επειδή είμαι σε αυτή την ηλικία που βλέπω να ψιλοκαταραίουν όλα, είτε μπορεί να αλλάξει δουλειά, είτε να αλλάξει η συνθήκη, η χώρισα, παντρεύομαι κτλ. Οκ. Αλλά εάν δεν έχει κάνει αυτή την εσωτερική διεργασία, υπάρχουν πάρα πολλές αντιστάσεις. Γιατί ο άνθρωπος φυσικά αντιστέκεται και είναι πολύ πιο εύκολο τελικά να σε τραβήξει πίσω η συνήθεια, και αυτό ισχύει για τα πάντα. Η συνήθεια αυτού που έχει συνηθίσει, αυτού που ξέρεις τέλος πάντων, και ας μην είναι το βέλτιστο, παρά να βγάλεις το πόδι σου έξω και να επιχειρήσεις να κάνεις ένα βήμα προς μια κατεύθυνση που δεν την ξέρεις. Το άγνωστο πάντα φαντάζει τρομακτικό. Τρομάζει. Είναι τρομακτικό. Μας ένα μέτριο κακό, ας πούμε. Συνηθίσεις. Και πιστεύω και το λέω πάντα ότι η κάθε μία από εμάς, γιατί εμείς είμαστε τώρα στο τραπέζι, προβάλλει αυτό το οποίο έχει να πει με πολύ ειλικρίνεια και πρέπει να γεννήσει την εμπιστοσύνη. Γι' αυτό και λέω ότι η άλλη πρέπει να βρει, να ψάξει, να βρει, να συζητήσει, και εάν δημιουργηθεί η εμπιστοσύνη, από εκεί και πέρα ο δρόμος ανοίγει. Τι είπα πριν για τη Σαμπίνε? Εγώ την εμπιστεύομαι. Άρα αυτό που μου λέει, αυτό είναι. Τι έρχεται και λέει η Χριστιάνα? Εγώ τη Μάγδα την εμπιστεύτηκα γιατί είχα αντίσταση. Άρα να το καταλάβουμε ότι αυτό είναι φυσιολογικό. Εμείς οι ίδιες προς τον εαυτό μας, ακόμη και το να παραδεχθούμε ότι το σώμα μου αλλάζει. Αυτό που έκανα μέχρι τώρα και δούλευε, δεν δουλεύει τώρα. Ο τρόπος που ντυνόμουν μέχρι τώρα δεν με κάνει και νιώθω καλά. Να το συνειδητοποιήσουμε, πρώτο είναι αυτό. Και μετά να ξέρουμε ότι υπάρχουν λύσεις. Πάντως αυτό είναι πολύ σημαντικό που είπες. Δηλαδή ότι μπορεί άλλη να το έχει συνειδητοποιήσει, να έρχεται αυτό το πράγμα με ορμή ότι αυτό κάτι πρέπει να αλλάξει, κάτι πρέπει να γίνει, αλλά δεν υπάρχει εμπιστοσύνη, ας πούμε, στο κατάλληλο άτομο απέναντί σου. Γι' αυτό και πρέπει να το ψάξουν, και οι πηγές πληροφόρησης, παιδιά, δεν είναι μόνο τα social media. Βέβαια. Για όνομα του Θεού, ας κάνουν και λίγο έρευνα παραπέρα, ας ψάξουν, ας ρωτήσουν κιόλας. Δηλαδή, υπάρχει πληροφόρηση εκεί έξω, αλλά πρέπει και εσύ να έχεις ένα φίλτρο για το ποιος είναι ο άνθρωπος που επιλέγεις και τι είναι αυτό που θέλεις να πετύχεις. Όχι αμάσιτα όλα. Θεωρώ ότι αυτό το information overload είναι πολύ μεγάλο κακό, έτσι, και το social media και του internet, δηλαδή, και ειδικά με το AI στις μέρες μας. Μπαίνεις, ας πούμε, τα ψάχνεις και κομπλάρεις εκεί, σου λέει 15 πράγματα, λες αυτό και αυτό και αυτό και μπαμ, χάνεσαι. Τι να γίνει γιατρός, γιατί έχουμε τρελαθεί τώρα. Όλοι μπαίνουν μέσα και γράφουν στο ChatGPT. Και είμαι σίγουρη ότι με τα ιατρικά συμβαίνει. Συμβαίνει και με τα δικά μου. Ναι. Μπαίνουν μέσα και του λένε πώς θα ντυθώ εγώ που είμαι έτσι και έτσι και έτσι, και απαντάει το ChatGPT. Εντάξει, μετά. Σου έρχονται και με την αντίσταση. Μην εκπλήσεσαι, γιατί τα αποτελέσματα δεν είναι αυτά που πρέπει να είναι. Καμία μηχανή και κανένας αλγόριθμος δεν μπορεί να αντικαταστήσει τον άνθρωπο ο οποίος έχει την κατάρτιση και την εμπειρία να δώσει τις πληροφορίες που πρέπει. Εγώ δύο πράγματα θέλω να πω. Πρώτα, ότι εγώ, αν δεν ήταν η Μάγδα, ροζ σήμερα δεν θα φόραγα ποτέ. Η δίδυμη αδελφή που έχω, πρόσεξε. Η δίδυμη αδελφή που έχω από μικρές, η μητέρα μου μας έντυνε εμένα στα γαλάζια λόγω ματιών και την αδελφή μου στα κόκκινα, στα ροζ.
Το έχω πει. Λοιπόν, οπότε είχα βάλει στο μυαλό μου αυτό. Τέλος, εγώ με γαλάζιο, πράσινο, γκρι, καλά μετά γύρισα στα μαύρα κτλ. Αλλά εκεί. Ροζ. Εγώ. Είναι η δίδυμη. Είναι δίδυμη. Δεν είμαι εγώ. Είναι δίδυμη. Και μου λέει, Μάγδα, είσαι καλά. Και είναι από τα και χρώματα πολλά που σου άλλα ταιριάζουν. Είσαι άνοιξη. Μου λέει, είναι τα χρώματα που σου ταιριάζουν. Είναι δυνατόν χωρίς το ροζ. Το ροζ. Αλλά ήμουν έτοιμη και την άκουσα. Την εμπιστεύτηκα. Λέω, ροζ, αφού το λέει, ξέρει κάτι. Ξέρει παραπάνω από μένα. Εντάξει, και το φοράω και το απολαμβάνω. Είναι ενδιαφέρον αυτό. Είναι ένα upcoming spiral εδώ πέρα των γυναικών. Σαν μια πυραμίδα η οποία ανεβαίνει προς τα πάνω με πρώτες τις ανάγκες που καλύπτει η Σαμπίνε, έτσι, τις ορμονολογικές, οι οποίες θα μπουν έτσι σε μια κατεύθυνση. Μια σειρά. Αλλά σε μια σειρά. Και μετά έρχεται η κυρία Ρεπούση, η οποία θα κάνει τις απαραίτητες αισθητικές παρεμβάσεις για να πάρει Με μια μορφή. προτεραιότητες και στοχευμένα. Και στοχευμένα. Ό,τι χρειάζεται ο καθένας. Δεν χρειαζόμαστε όλοι τα ίδια. Αλλά πάλι και μετά από αυτό, παίρνει μετά σε ένα δίκτυο που λες: OK, τα κάνω όλα αυτά, νιώθω διαφορετικά, αλλά ακόμα δεν έχω ολοκληρώσει. Ναι. Και καταλήγουν στη Μάγδα, η οποία. Και το απογειώνει. Ναι, πολύ ενδιαφέρον, πολύ ενδιαφέρον, παιδιά. Σήμερα, και το λέω, είναι ότι είμαστε 3 γυναίκες που αγαπάμε τις γυναίκες. Ναι, Είναι πολύ σημαντικό. Έχουμε αφιερώσει τη ζωή μας στις γυναίκες με αγάπη, χωρίς ανταγωνισμό, χωρίς αντιζηλία, χωρίς να λες τώρα αυτή τώρα. Την άτιμη είναι 35 χρόνων και είναι κούκλα. Το λες, ναι, είναι 35 χρόνων και είναι κούκλα. Και θέλω να συνεχίσει έτσι. Και θα κάνω ό,τι μπορώ για να κρατήσω αυτό που έχει για όσο μπορεί. Κατάλαβες? Όχι. Τέλος πάντων, εκεί πέρα δεν μας απασχολεί πάρα πολύ. Να κάνει λέιζερ δεν μας απασχολεί. Το παίρνει προσωπικά, σαν έργο. Ναι. Το παίρνει προσωπικά. Ή και το αντίστοιχο, ότι μια γυναίκα που δεν έχει φροντίσει ποτέ τον εαυτό της. Φτάνει στα 50, στα 60 και υπάρχουν γυναίκες που δεν φροντίζουν πάντα τον εαυτό της. Και σου λέει τώρα, τι να κάνω, μωρέ, τώρα γέρασα. Κάνεις πάλι. Τώρα είναι πολύ αργά. Μην τα ακούω, λέω αυτό, τρελαθώ. Τρελαίνομαι εκείνη την ώρα. Λέω, πας καλά. Τώρα είναι που πρέπει να ξεκινήσεις. Γιατί ο οργανισμός και το δέρμα είναι σαν το θυλασμό. Δηλαδή, όσο βάζεις το παιδί στο στήθος, θα κατέβει το γάλα. Εντάξει. Έτσι ακριβώς και το δέρμα. Όσο το πειράζεις, το τσιμπάς και το τσιγκλάς και δεν το αφήνεις στη μοίρα του. Όπως με όλα. Το μυϊκό ιστό, με την. Αυτό θα το αποδώσει. Αυτό μέχρι ένα σημείο. Θα είναι το αποδοτικό. Δεν θα γίνει 20 χρονών, προφανώς, αλλά θα κρατήσει και είναι τα πιο εντυπωσιακά αποτελέσματα που έχουμε είναι από αυτές τις ηλικίες. Και να σου πω, πόσους άντρες έρχονται στο δερματολόγο για beauty? Τα τελευταία λοιπόν χρόνια, και χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό, μιλάμε τελευταία 6-7 χρόνια, το ποσοστό των αντρών έχει αυξηθεί στο 30% και άντρες από όλες τις ηλικίες και όλες τις, αν θέλεις, τα επαγγέλματα. Δεν χρειάζεται να είναι άντρας ο οποίος είναι CEO και να θέλει εμφανισμένο. Είναι παιδιά από τη λαϊκή που δουλεύουν εργάτες, ξέρουν ότι ο ήλιος κάνει πια κακό, θέλουν να φροντίσουν το δέρμα τους. Νέα παιδιά. Και τρελαίνομαι, δηλαδή αυτό και με χαροποιεί πάρα πολύ. Τα μαλλιά τους, γιατί και τα μαλλιά επηρεάζονται πάρα πολύ. Δηλαδή, άνθρωποι οι οποίοι θέλουν να φροντίσουν τον εαυτό τους και άντρες. Εντάξει, οπότε, καλά, οι άντρες εντάξει είναι και φανταστικοί, γιατί έχουν αυτό που λέγαμε, δεν έχουν αυτές τις ορμονικές μεταβολές. Εντάξει, είναι πολύ πιο εύκολο να. Και πιο δυνατό το δέρμα, φαντάζομαι. Πάρα πολύ δυνατό, καμία σχέση. Πολύ πιο ποιοτικό, πολύ πιο ανθεκτικό, που είναι πολύ πιο εύκολο να απογειώσει έναν άντρα. Είμαστε και εντελώς άσχετοι, οπότε μας κάνετε ότι θέλει να πλαισινόμαστε. Όχι, ισχύει. Είμαστε πιο εύκολοι σαν ασθενείς, γιατί σου λέει κάνει ό,τι καλύτερο μπορεί. Αυτό είναι γεγονός, ότι ο άντρας από τη στιγμή που πηγαίνει στον ειδικό. Τελείως. Πήγα στον ειδικό. Τώρα εδώ θα κάνω ό,τι μου λέει και τέλος. Οι γυναίκες θα το. Οι άντρες είναι respect. Τέλος. Είναι respect. Μου το είπε ο γιατρός. Μου το είπε ο γιατρός, τέλος. Θα το κάνω. Κατά καμία σχέση. Είναι διαφορετικό με τα γυναίκες πιο ψήρες. Ψάχνουν πιο πολύ και συζητάνε και από εδώ και τα λοιπά. Και επίσης, τελευταίο, μην ακούμε τις φίλες μας τι έκαναν οι φίλες. Να τις ακούμε, αλλά μην ακολουθούμε το ίδιο. Απαραίτητα. Γιατί δεν είναι πάντα αυτό που μας ταιριάζει. Εντάξει, επειδή εγώ έχω μια φιλενάδα, η οποία της πάνε τα λευκά και τα μαύρα και δεν ξέρω εγώ τι και τα λοιπά και είναι φανταστική και τη βλέπει φανταστική, δεν σημαίνει ότι θα πάει σε μένα. Αυτό. Εντάξει, δεν σημαίνει ότι θα πάει σε μένα. Δεν σημαίνει ότι θα πάει σε μένα η ορμονική θεραπεία, γιατί δεν πρέπει να πάρω την ορμονική. Ή δεν πρέπει να πάρω αυτήν, πρέπει να πάρω την άλλη. Πολλές φορές ξέρεις, οι φιλενάδες τα κάνουν αυτά μεταξύ τους. Βέβαια.
παίρνουν τα ίδια αυτά, τα ίδια φάρμακα, σου λέει αυτό, αφού δούλεψε εκείνη, ναι, πάμε να σου πω, δούλεψε εμένα, πάρ' το. Μα δεν πάει έτσι, ρε παιδιά. Εντάξει, γιατί ο καθένας έχει άλλες ανάγκες. Αυτό πρέπει να συνειδητοποιήσουν. Προσωποποιημένο πλάνο θεραπείας ανάλογα με τις ανάγκες της κάθε γυναίκας στην κάθε συγκεκριμένη στιγμή της ζωής της. Και αυτό είναι και το ωραίο της δουλειάς. Γιατί δηλαδή δεν κάνεις κάτι. Το ίδιο μπαμ. Δηλαδή βρίσκεις το κλειδί για κάθε γυναίκα στη φάση της ζωής. Ακριβώς. Και όταν αυτό δεν λειτουργεί, ρε παιδί μου, είναι ανοιχτή. Εμείς είμαστε. Δηλαδή, ακούμε. Είναι το προσόν, νομίζω, και το ακούμε. Αυτό δεν πήγε. Ή πήγε. Ή δεν μου άρεσε. Ή μου άρεσε. Ή με βοήθησε. Δεν με βοήθησε. Πες το. Γιατί δεν το πεις. Πώς θα το καταλάβω εγώ να σε βοηθήσω. Ή αυτό ξέρεις, ναι, με το ροζ μου λες εσύ, αλλά μήπως είναι και ένα ροζ που να έχει και λίγο μέσα κάτι άλλο που να μπορώ σε πρώτη φάση να το φορέσω καλύτερα για να πάω σε αυτό το στάδιο. Και όχι απλά να το αποκλείσω. Μίλα. Κατέθεσε. Μίλα, μην τρέπεσαι. Κατάθεσε, μην τρέπεσαι. Δηλαδή, βρες τις οδικούς. Αυτά είναι τα βασικά μηνύματα τα οποία πρέπει να κρατήσουν, ας πούμε. Μίλα, μην τρέπεσαι, βρες τους ειδικούς και αγκάλιασέ το. Δεν είναι ντροπή, δεν είναι αρρώστια. Για όνομα του Θεού και της Παναγίας, φυσική εξέλιξη. Και trust them, εμπιστοσύνη. Αυτά που σου λένε, δεν στα λένε γιατί δεν έχουν τίποτα καλύτερο να κάνουν ή γιατί τα λένε, γιατί τα έχουν διαλέξει για σένα. Υπάρχουν χιλιάδες θεραπείες. Αυτές είναι για σένα όμως. Εντάξει, μην γυρνάς μετά και λες και μήπως αυτό και μήπως αυτό. Εμπιστοσύνη. Διάλεξέ τους με προσοχή και πιστέψου τους. Ναι. Και λιγότερο OpenAI. Εντάξει, περισσότερο όντως, παιδιά, ειδικούς. Έχουμε ξεχάσει όντως τους ειδικούς. Πάμε να βγάλουμε τζάμπα. Δηλαδή θέλουμε να λύσουμε κάποια πολύ βασικά στοιχειώδη προβλήματα δικιά μας που μας απασχολούν σε πολύ μεγάλο βαθμό. Και πας, ας πούμε, εγώ το πιάνω με τον εαυτό, πας να βγάλεις τζαμπέ. Δεν υπάρχει, δηλαδή, αυτό προσωπημένο, δεν υπάρχει περίπτωση. Σε πράγματα τα οποία όντως σε απασχολούν και θεωρείς πως πρέπει να μπουν σε μια τροχιά, πρέπει να απευθυνθείς σε ειδικούς. Με λιγότερα preconceptions. Αγαπάμε γυναίκες, είναι πολύπλευρες, πολυτάλαντες, έξυπνες, αποτελεσματικές, βρίσκουν λύσεις σε όλα και έχουν να αντιμετωπίσουν τόσα μέτωπα και ανθεκτικές. Αγαπάμε γυναίκες και τις θέλουμε να τις φροντίσουμε όσο καλύτερα μπορούμε. Την ιστορία. Έτσι είναι. Σας λέω αυτό το συνειδητοποίησα εδώ πέρα μιλώντας μαζί σας, ότι πέρα από το ότι κάνετε επαγγέλματα τα οποία υπηρετούν διαδοχικές ανάγκες της γυναίκας, είναι και ότι όντως υπηρετούν διαδοχικές ανάγκες. Δηλαδή, η μία συμπληρώνει την άλλη σε πόσο είναι consecutive φάση. Το είπα στην αρχή. Ότι πολύ ενδιαφέρον αυτό τώρα το σημείο. Να καταλάβεις και μετά είναι μια ολιστική διαδικασία. Βρες το χρόνο για τον εαυτό σου, βρες τους ανθρώπους που θα σε βοηθήσουν σε όλα αυτά τα οποία σε απασχολούν. Λύσεις υπάρχουν. Αλλά μίλα. Μην τρέπεσαι και ψάξ' το. Πάρα πολύ, εγώ το ευχαριστήθηκα σήμερα. Ξέρετε πόσο καιρό το συζητάμε αυτό? Μία από εδώ, μία από εκεί, χρόνια. Από εδώ, από εκεί, από εδώ, από εκεί. Μένες δεν μπορεί, από εκεί. Τα προγράμματά μας είναι αυτή. Τώρα όμως έκατσε. Έγινε. Και θα κάνουμε και άλλα. Αυτή είναι η αρχή, είναι το πρώτο μας επεισόδιο. Εντάξει. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κυρίες μου, για την υπομονή σας και για όλα.